Θα με συγχωρέσετε πρώτα γιατί αυτό μου συνέβη πριν από πολλά χρόνια, όταν ήμουν 26 χρονών. Πάρα πολλά χρόνια και συγκεκριμένα στη Χαλκίδα σε ένα καράβι. Ήμουν αξιωματικός του εμπορικού ναυτικού. Όπως δούλευα το απόγευμα κατά τις 6 ώρα για να πάμε ακριβώς στο γεγονός, να μιλήσουμε για το γεγονός συγκεκριμένα, σχολάω από τη βάρδιά μου και είμαι έτοιμος να φύγω. Μόλις πλησιάζω στο Κομμωδέσιο, δηλαδή εκεί που είναι το πλοίο που βρίσκονται το πλήρωμα και ακούγεται φωνή, ακούω ένα βοήθεια, βοήθεια. Μου φαίνεται ότι το ακούω, δεν το ακούω. Τρέχω ξαφνικά, μόνο τι πανικό είχα, γιατί στο άκουσμα της βοήθειας όλοι τρέχουμε και όλοι πηγαίνουμε. Και βλέπω εκείνη τη στιγμή κάποιον ναύτη, ο οποίος ήταν στο πλήρωμα, να βρίσκεται στο χείλος του αμπαριού για να πέσει μέσα στο αμπάρι από 10 μέτρα ύψος. Στην προσπάθειά μου να το βοηθήσω, πέφτω κι εγώ μαζί του. Όπως έπεφτα τον χτύπησα και μεταφέρθηκε αυτός και έπεσε γύρω στα 2 μέτρα πάνω σε κάτι βέργες σιδερένιες, αυτές που κάνουμε τις υποδομές, που είναι σαν μπάλες, έτσι, γυριστές. Εγώ έπεσα κατευθείαν στα 10 μέτρα. Με το που έφυγα από το ύψος αυτού από τα 2 μέτρα, γιατί μέχρι 2 μέτρα είχα πέσει και μικρός, ό,τι γνώριζα και ό,τι ήξερα από τον κόσμο αυτό που είχα μέχρι τα 27 μου, αλλάζει τελείως. Δεν υπάρχει πια χρόνος, δεν υπάρχει διάσταση. Αισθάνομαι ότι θα πεθάνω, το νιώθω ότι θα πεθάνω και αρχίζει να γυρίζει η ζωή μου ανάποδα. Με τι ρυθμό όμως? Ενώ στη λογική, όταν γυρίζεις ανάποδα βρίσκεσαι μέσα σε κλάσματα του δευτερολέπτου, κλάσματα του δευτερολέπτου. Εγώ ξανά έζησα 27 χρόνια όσα ακριβώς ήμουνα την ώρα που έφυγα. Θυμόμουν τα πάντα, ό,τι είπα, ό,τι έκανα, ότι με έφυξα 6 χρονών, 5 χρονών, 7 χρονών, όλα τα είχα και μάλιστα με το ανάποδο που έζησα θυμόμουν πιο φρέσκα της παιδικής μου ηλικίας, γιατί γινόταν ανάποδα, δηλαδή από την ηλικία που ήμουν προς το παιδί. Ήξερα όλα τα λάθη μου και εκείνη τη στιγμή αντιλαμβάνομαι ότι η ταχύτητα είναι υπερβολική, δηλαδή φτάνει το τέλος. Πλησιάζω δηλαδή το να σκάσω. Βάζω όση δύναμη έχω στα χέρια μου, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι θα σκάσω εκείνη τη στιγμή και τελειώνει η ύπαρξή μου, και μετά το θάνατο όλα τα ερωτηματικά που έχουμε ως άνθρωποι, τα είχα κι εγώ. Και εκείνη την ώρα βλέπω μπροστά μου, πριν σκάσω, έναν δαίμονα ακριβώς όπως είναι οι σάτυροι στα αρχαία ελληνικά αγγεία. Δηλαδή τα πόδια του ακριβώς μορφή, τα γνωρίζετε νομίζω, δεν χρειάζεται να προχωρήσω σε περισσότερη λεπτομέρεια, και κέρατα. Ο οποίος χορεύει και τραγουδάει τριγύρω μου, φωνάζοντας πάλι, λέω μην ξεχνάτε ότι ο χρόνος ήταν 27 χρόνια, είχα πολλά εκείνη τη στιγμή ζω. Φωνάζει κλέφτης, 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 κλέφτης. Όντως πριν από 2-3 μέρες μέσα στο πλοίο είχε το καράβι σοκολατάκια μικρά σαν ομπρελίτες και πήραμε κάποια. Όντως έκανα κλοπή και αυτός ούρλιαζε και χαιρότανε και πανηγύριζε το ότι στη στιγμή του θανάτου μου είχε να μου προσάψει το πρώτο κομμάτι που άκουσα, φυσικά, γιατί μετά ήρθε το τέλος. Λέω τώρα θα δω τι γίνεται. Δεν σταμάτησε, ήμουν καλά. Όταν ήρθε το τέλος ήμουν φυσιολογικός, δεν είχα πάθει τίποτε. Δεν είχα πάθει τίποτε, αισθανόμουν ότι δεν είχα πάθει τίποτε. Ούτε πονούσα, ήμουν όρθιος, κανονικός, τη διάσταση και τον όγκο που έχει ένα σώμα όταν σηκώνεται, ο Απόστολος όταν σηκώνεται σαν Απόστολος, με τη διαφορά το ότι είμαι πάλι στο αμπάρι, η λάμπα που έχω πέσει γυρίζει και ακριβώς αντιλαμβάνομαι φως. Γυρίζω το φως και με το που γυρίζω και κοιτάω στο φως είναι η μορφή ενός αγγέλου. Όπως ακριβώς του λέμε στις εκκλησίες. Σημειωτέρων, για να σας βοηθήσω λίγο, εγώ δεν είχα καθόλου παιδεία, θρησκευτική παιδεία εκείνο το χρονικό διάστημα. Δεν ήξερα τίποτα απολύτως. Ότι Ανάσταση, ότι ο Χριστός και η Παναγία με πήγαινε μόνο στην εκκλησία, αλλά ελάχιστες φορές, 1-2 φορές και εκείνο τυπικό. Αλλά κατάλαβα ότι είναι ο άγγελος και μάλιστα κατάλαβα ότι είναι και ο φύλακας άγγελός μου, γιατί με κοιτούσε με τόσο τρόπο και με τόσο αγάπη και ήταν το μόνο πρόσωπο από εκεί και πέρα που είδα στα μάτια. Τίποτα άλλο δεν τόλμησα να δω, γιατί όταν πήγα και κοίταξα μάτια με μάτια, παρέλυσαν τα πόδια μου, παρέλυσε η ψυχή μου.
Το μόνο που μου είπε μη φοβάσαι, μου λέει, το μη φοβάσαι όμως ήταν το πιο καθησυχαστικό πράγμα που άκουσα ποτέ στη ζωή μου. Στο κενή ήταν μια λέξη μου, μη φοβάσαι. Τον είδα έτσι πως με πλησίασε και την μορφή που είχε και το ότι πόσο πολύ μ' αγαπούσε και τι σεβασμό μου είχε. Και αυτό μου φάνηκε και παράξενο, γιατί εγώ δεν έχω κάνει καλή ζωή, οπότε δεν δικαιούμουν ένα τέτοιο σεβασμό. Φανταζόμουν ότι θα ζούσα εντελώς διαφορετικά πράγματα και τα έζησα φυσικά και μετά στην πορεία θα συνεχίσω. Μου λέει μη φοβάσαι, με το που μου λέει μη φοβάσαι, μου λέει θα έρθει ο άγγελος υποδοχής για να φύγουμε. Την ώρα εκείνη χαλαρώνω και κοιτάω πια τον περιβάλλοντα χώρο. Είμαι ακριβώς στο αμπάρι, δεν τολμάω να δω το σώμα μου, βρίσκεται κάτω. Το πιάνω όμως περιφερειακά το σώμα, ότι υπάρχει και ξέρω ότι είμαι πεθαμένος. Πια δεν το συζητάμε, δεν το αμφισβητώ, είμαστε τελείως στη ζωή μου. Την ώρα εκείνη που σκεφτόμουν αυτό και άκουζα τον άλλον που είχε ήδη πέσει και δεν λιποθύμησε στα 2 μέτρα να φωνάζει «Αποστόλη, πέθανε, το σκότωσα», κάτι τέτοια έλεγε. Ακούω όπως ακριβώς, εγώ είμαι κυνηγός και όποιος είναι κυνηγός θα με καταλάβει. Πώς είναι ένα κοπάδι πέρδικες, καμιά 1000 πέρδικες να σηκωθούν προς τα πόδια σας, καταλαβαίνετε τι τρόμο νιώθεις. Ακριβώς έτσι ακριβώς αισθάνθηκα αυτή την κίνηση όταν ήρθε ο άγγελος υποδοχής, ο οποίος ήταν γύρω στις 2 με 3 φορές μεγαλύτερος από το φυλακάγγελο. Είχε φοβερή αρμονία, χρώματα, φτερά, πρόσωπο, κίνηση, σώμα, ομιλία, δεν με είπε πολλά, έτοιμος. Με πιάνουν και οι δύο, ακριβώς έτσι, ο ένας έρχεται από εδώ δεξιά στα αριστερά και περνάω μαζί τους από το αμπάρι. Με το που περνώντας από το αμπάρι, όπως ακριβώς ανεβαίνουμε με ένα αεροπλάνο, βλέπω ακριβώς αυτή την αίσθηση, όπως ανεβαίνω στο αεροπλάνο, βλέπω τον αμπάρι, τους φίλους μου, αυτούς που δουλεύανε, αυτός που έφευγε και πήγαινε στο σπίτι του, αυτός που ερχόταν τα φορτικά, να φεύγω ακριβώς πάνω, όπως ακριβώς κάνει μια απογείωση σε ένα αεροπλάνο, αλλά κάθετα, τελείως κάθετα. Εντυπωσιάστηκα, άρχισα να λέω τι γίνεται, τι συμβαίνει, κοιμάμαι, μήπως ονειρεύομαι, μήπως τα βιώνω, τι είναι, τι δεν είναι, μήπως είναι όνειρο, προσπάθησα να ξυπνήσω. Γιατί πολλές φορές κάποια όνειρα, αλλά δεν ήταν όνειρο, και το πρώτο που ακούω και εντυπωσιάζομαι και δεν θα το ξεχάσω ποτέ είναι το ότι από το σημείο περίπου των 1000 μέτρων αυτό που παλόταν σε όλο το σύμπαν ήταν ένας ύμνος που τον ψέλανε. Δεν μπορεί να μετρηθούν αυτοί οι άγγελοι που το ψέλνουν. Δηλαδή ένας ήταν εδώ και ένας ήταν στον Ορίωνα, παράδειγμα, για να καταλάβετε τον Όβρογκος και το Εύρος. Αυτός που βρισκόταν εδώ έλεγε το Άγιος, συνέχιζε το Άγιος εκείνος εκεί πάνω, και είχα την αντίληψη και την ακοή και την αίσθηση ότι μπορούσα να ακούω σε όλα αυτά τα εκατομμύρια τις φωνές να ψέλνουν. Μετά έμαθα εκ των υστέρων, όταν ασχολήθηκα και έψαξα να δω αν αυτά που έζησα είναι πραγματικά, αν υπάρχουν πουθενά, ότι λέγανε τον Τρισάγιο ύμνο. Και με τον Παπακώστα που το συζήτησα, το γνωρίζετε τώρα, το μόνο που ήξερα από αυτό ήταν, και εκείνο ήταν άσχετο θρησκευτικό, δόξα εν εξής Θεό και πηγής ειρήνης λέγανε, εν ανθρώπινης ευδοκία, το οποίο το είχα δει σε μια φάτινη, οπότε λέω καλά είμαι σε κοινό περιβάλλον με αυτό της μάνας μου. Ο Θεός της μάνας μου είναι καλός. Έτσι ήξερα. Οπότε ήμουν ήσυχος. Αυτό όμως συνεχιζόταν οι ψαλμοδίες αυτές για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, και η πορεία μου προς μια κατεύθυνση ανωδική συνέχισε μέχρι και που πια την γη την έβλεπα σε περίοδο, σε μικρή κατάσταση, δηλαδή κάπου εδώ. Εκείνο το σημείο ακριβώς σταμάτησαν όλα. Καθίσαμε μαζί, το μυαλό μου με έπιασε μια μελαγχολία, ένα τέτοιο, σκυμήθηκα τον πατέρα μου, τη μάνα μου, αυτά που ζούσαμε ή δεν θα ζήσουν, ή πώς θα αντιληφθούν τώρα νέο παιδί ότι θα τους πούνε τα μαντάτα ότι πέθανε. Μου λέει ο φύλακας άγγελος μου, λέει θέλεις να πας, λέει, πουθενά στη γη? Του λέω ναι, λέω να πάω, λέω, στο σπίτι της μάνας να τους δω τελευταία φορά. Ήρθε και στη σκέψη μου αυτή. Βρέθηκα μέσα στο σπίτι της μάνας μου, μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου από εκεί, και τον πατέρα μου, τον πατρικό μου, στο σαλόνι, εκεί που σκεφτόμουν. Το ρολόι ήταν 7 παρατέταρτο, ήταν όλα πραγματικά, όλα όπως ακριβώς τα ήξερα. Δηλαδή σαν να βρισκόμουν το σώμα μου και σαν να είχα γυρίσει. Πήγα στις μάνα μου το σπίτι. Αλλά μου φαινόταν περίεργο, γιατί ούτε ήταν η μάνα μου ήταν συνήθως στο σπίτι, ούτε
σαλόνι ήταν, ούτε στα πάνω από τα δωμάτια, ούτε πουθενά στον κήπο που έψαξα και κοίταξα. Άρχισα, μόλις μπήκα σε αυτή την κατάσταση, άρχισα να πολυγυρίζω στα γήινα και άρχισα να λέω ρε, μήπως ονειρεύομαι. Γιατί όλα ήταν πραγματικά, δεν υπήρχαν ούτε άγγελοι δίπλα μου, ούτε κάτι που να μου θυμίζει, και γρήγορα ξέχασα όλα αυτά που έζησα, που σας λέω, που σας φαίνονται παράξενα. Εκείνη την ώρα όμως, με το που μου πέρασε αυτή η σκέψη, θυμήθηκα ότι κάποια στιγμή στο σαλόνι μου ήρθε σαν εικόνα, γιατί ξαναγύρισε η ζωή μου και την ήξερα. Είχε ο πατέρας μου το όπλο και πάντα δεν έβαζε σφαίρα μέσα. Δηλαδή το ξέραμε ότι δεν είχε σφαίρα. Και το πρώτο που μας έλεγε όταν πηγαίναμε, λέει: βγάζε τη σφαίρα, βγάζε τη σφαίρα. Μάλιστα μας σκότωνε άμα υπήρχε σφαίρα στη θαλάμη. Και μια φορά παίρνοντας με τον αδερφό μου πιτσιρικάς, πήγα να πατήσω τη σκαντάλη, λέει: δεν βάζει ο μπαμπάς. Από τα χέρια του μπαμπά ήταν το όπλο. Λέω: δεν βάζει σφαίρα, δεν βάζει σφαίρα. Πήγα να την ακουμπήσω, να την πατήσω και εκείνη τη στιγμή κάτι με φώναξε μη και άφησα τη σκανδάλη. Εκείνο ήταν του Θεού. Το κατάλαβα εκείνη τη στιγμή και συνειδητοποίησα ότι ο τρόμος είναι φοβερός και ξαναγύρισα πάλι εκεί που ήμουνα. Δηλαδή στην τροχιά. Εκεί, μόλις πανικοβάλλομουν, γύριζα εκεί μαζί τους. Έφευγα από εδώ. Φυσικά να σας πω ότι η μάνα μου δεν ήταν στο σπίτι γιατί είχα πάει στα ραδίκια εκεί τη μέρα. Και κάτι ακόμη που είναι πολύ σημαντικό, για να βγάλετε κάποια συμπεράσματα, όπως και εγώ με αυτά έβγαλα συμπεράσματα, είναι το ότι όταν βρέθηκα στο σπίτι στην αρχή, μέχρι να βιώσω, να θυμηθώ αυτή την κατάσταση που να με τρομάξει, έβαλα κάποια σημάδια. Επειδή είμαι ναυτικός, ήξερα, λέω, αν δεν είναι δυνατόν να είμαι στη Χαλκίδα και να είμαι εδώ, λέω, μήπως κάτι συμβαίνει παράξενο. Και έβαλα ένα σημάδι τον ήλιο την ημέρα και την ώρα. Στο Μουσαμά είχε ένα σκίσιμο που περνούσε ο ήλιος. Λέω, θα το τσεκάρω. Αν ζήσω, κάτι μου έλεγε ότι θα ζήσω, θα ξαναγυρίσω. Δεν ξέρω γιατί το μέτρησε αυτό. Πάντως πήρα το φως του ήλιου που βρισκόταν στο Μουσαμά. Την επόμενη χρονιά που έγινα καλά και γύρισα στο σπίτι της μάνας μου, ήμουν όντως εκείνη τη μέρα εκεί. Αυτό δεν αφισβητιέται, το πίστεψα. Γιατί δεν υπήρχε περίπτωση να το κάνω. Το δεύτερο κομμάτι που μου ρώτησαν πού θέλεις να πας. Τους είπα να πάω να δω τον τάφο του παππού μου. Υποθέτω ότι εκεί θα με βάλουν και εκεί θα με βάζανε. Όντως πήγα στον τάφο του παππού μου, τον είδα μέσα στα αγκάθια, μέσα στα βάτα. Λέω ρε πάλι, άρχισα να αμφιβάλλω, λέω. Η γιαγιά μου κάθε μέρα εδώ είναι, λέω. Το φροντίζει, πώς είναι να το πάλι, λέω, φαντάζομαι, τι γίνεται, τι ζω, τι βιώνω τώρα, τι είναι αυτά που κάνω εγώ. Δεν πρόλαβα να ξανά έχω πάλι τις αμφιβολίες μου και όπως είναι, ο τάφος του παππού μου βρίσκεται στο πρώτο νεκροταφείο, όπως μπαίνεις αριστερά από την εκκλησία, στους πρώτους, υπήρχε παλιά, δεν ξέρω τώρα αν υπάρχει Παπακώστα, ένα στο φυλάκιο, το θυμάσαι, που υπήρχε εκεί πίσω. Τώρα δεν υπάρχει, δεν πρέπει να υπάρχει τώρα. Γιατί πήγα. Ναι, υπήρχε ένα στο φυλάκιο στο οποίο όταν βρισκόμουν πάνω στο τάφο έβλεπα από εκεί μια λάμψη χρυσού μέσα από εκεί. Πλησιάζω, το πλησιάσμά μου γίνεται σε κίνηση σκέψης, δηλαδή θέλω να πάω από εδώ προς τα εκεί και πάω από εδώ προς τα εκεί στο κλάσμα του δευτερολέπτου. Πηγαίνω και είναι μέσα οστά τα οποία είναι τόσο αγιασμένα, παιδιά, που τη λάμψη και το φως που είχαν και ακόμη και εκείνα που δεν ήταν αγιασμένα τα άγιαζαν. Ό,τι ακουμπούσε πάνω τους Άγιο ήταν εκεί μέσα. Την ώρα εκείνη πια πανικοβάλλαμε σε σημείο να με πιάσει ένα. Φυσικά ξέρουμε όλοι τις αμαρτίες μας και από μέσα μας υπάρχει φωνή του Θεού, είτε θέλουμε να το πούμε είτε θέλουμε να το κρύψουμε, την νιώθουμε. Πω τι έχω κάνει, λέω, τι απολογία θα δώσω τώρα, άρχισα τέτοια να λέω. Νιώθοντας την δύναμη του Θεού, η οποία δύναμη του Θεού πιάνει τα πάντα. Δηλαδή τις πέτρες, τα ξύλα, όλα τα μνήματα, τα νεκροταφεία, ο ουρανός, η γη, παντού εδώ υπάρχει, όλα είναι Θεός, δεν υπάρχει κάτι που να μην είναι Θεός. Το βλέπω, το αντιλαμβάνομαι, το αισθάνομαι και όσο το αισθάνομαι τόσο πιο πολύ παρακαλάω πια στον Θεό με ό,τι έχω στο μυαλό μου που ήξερα. Λίγα πραγματάκια, κάτι ψιλοπατεριμών, λίγο πιστεύω, άρχισε πια να προσπαθώ να τραβήξω αυτά τα οποία έπρεπε ήδη να τα είχα σαν όπλα εκείνη τη στιγμή εγώ μαζί μου, γιατί τα χρειάζεσαι πάρα πολύ. Σε αυτό το πανικό και ζητώντας τη βοήθεια του Θεού να με αφήσει να μην νιώθω έτσι άσχημα, γιατί δεν μου άρεσε να νιώθω τόσο άσχημα, ξαναβρέθηκα πάλι δίπλα στους αγγέλους και τους ζήτησα να με αφήσουν μόνο, τελείως μόνο. Δεν θέλω κανένα, θέλω να μείνω μόνος. Με αφήσαν μόνο και ήταν το πιο χειρότερο κομμάτι που έχω βιώσει στη ζωή μου. Σε κλάσμα δευτερολέπτους ξαναζήτησα να έρθω κοντά μου. Πολύ άσχημο το μόνο. Δεν υπάρχει, είναι να είσαι μόνος. Μου λένε που θέλεις να πας, λέω να φύγουμε.
Τους φάνηκε παράξενο και οι δυο με κοιτάξανε έτσι όταν είπαν. Εγώ πάντα κοιτούσα μόνο τον Άγγελο, όχι στα μάτια, ποτέ δεν κοίταξα ξανά μάτια τίποτα από εκεί και πέρα. Γιατί κοίταξα μια φορά και μου φτάσε. Με το που ξεκινάμε να φεύγουμε, το κομμάτι που λέω φεύγω γίνεται μια απότομη κάθοδος στη χαλκίδα που έπεσα. Περνάμε μέσα από την εκκλησία που βρίσκεται τη Μητροπολιτική, όπως είναι η γέφυρα που φαίνεται απέναντι, και από εκεί μέσα περνώντας από το ιερό ένα κάθετο ανέβασμα, αυτή τη φορά πάλι το Τρισάγιο ύμνο και πια χωρίς σταματημό, δεν σταματάει τίποτε. Στο δρόμο, στη διαδρομή που πηγαίναμε ήταν πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια αυτή και κάποια πράγματα τα οποία μου φαινόταν, πρώτον το διάστημα μου φαινόταν ασπρόμαυρο και μετά έμαθα και εγώ ότι είναι ασπρόμαυρο, δεν έχει φως, όπως το έβλεπα είναι. Νόμιζα έχει φώτα, αυτά είναι με τις ακτίνες μετά που το βλέπαμε. Αυτό μου φάνηκε παράξενο. Πηγαίναμε, ό,τι είχα να ρωτήσω, ήταν πολύ ωραία και πολύ γαλήνια και ήταν ένα ωραίο ταξίδι. Αλλά αυτό το ταξίδι ακουγόταν ήχοι και φωνές σε κάποιο επίπεδο το οποίο όσο το πλησιάζαμε τόσο πιο έντονο γινόταν και πιο τρομακτικό και πιο ορλιαχτικό και πιο θηριώδες σαν κραυγές. Την ώρα εκείνη που πλησιάζουμε τους βλέπω με έχουν πλησιάσει ενώ με είχαν χαλαρό και με στριμώχνουν κανονικά σε σημείο που πολύ καλά το κάνανε, το αντιλήφθηκα μετά τι είχα να περάσω. Γιατί εκείνη την ώρα αρχίσαν οι φωνές, αρχίσαν φωνές ψεύτης, κλέφτης, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Δεν χρειάζεται να κάνω μια εξομολόγηση, αμαρτωλός είμαι άνθρωπος. Όλα δηλαδή όσα έκανα, όσα είπα, όσα έκανα στη ζωή μου, με τα μανίας δικός μας είναι να ορίονται και να ουρλιάζουν. Τι δουλειά έχει αυτός να είναι μαζί σας? Κάποια στιγμή όπως περνούσα με είχαν σφιχτό, κάποια στιγμή σταματάνε, εκεί τα χρειάστηκα. Όχι, δεν σταματήσανε, σταμάτησε η κίνηση και ακούστηκε μια φωνή από οι μορφές τους ήταν όπως είναι τα γκορμίτι που δείχνουν τα παιδικά. Αυτά εδώ που έχουν τα παιδιά σας όλα ακριβώς, αυτές τις μορφές είχαν τρισδιάστατες, έτσι τις είδα πριν γίνουν τα γκορμίτι εγώ, αυτά που βλέπετε εδώ στα παιδιά σας που έχετε, τα παιδικά. Έβρισε τα θεία, εκεί έγινε πανικός, φρένο, μεγάλο φρένο. Εγώ έβρισα τα θεία και το παραδέχομαι και συγκεκριμένα τρέπομαι να το πω την Παναγία μας, εντελώς μηχανικά, δεν δικαιολογούμε, τέλος πάντων το έκανα μια φορά στη ζωή μου, αλλά όταν το έκανα ένιωσα τόσο άσχημα που ενώ και μου πιτσιρικάς και όλοι τα βρίζουν, κάθισα 3-4 μέρες και στην εικόνα της Παναγίας πήγα και ζήτησα συγχώρεση και όταν με συγχώρεσε ηρέμησα, γιατί το ήξερα. Ένας από τους, ο φύλακας Άγγελος μου λέει ότι ζήτησε συγγνώμη και ο Θεός το συγχώρεσε και πέρασε αμέσως. Δεν σταμάτησα. Το πράγμα πήγαινε και χειροτέρευε όσο προχωρούσε πάνω και οι στάσεις γινόταν περισσότερα. Λέγανε πράγματα τα οποία έκανα, πράγματα που δεν έκανα όμως. Και λέγανε και πράγματα που ούτε φαντάστηκα ότι θα τα έκανα. Σε ένα σημείο δεν περνάω με τίποτε. Όταν λέμε με τίποτε. Ό,τι και να πούνε, ό,τι και να γίνει, ό,τι και να... Εγώ φεύγω και με τραβάνε αυτές οι μορφές μέσα από τα φτερά τους, μέσα από την αγκαλιά τους και αρχίζω να αισθάνομαι ότι αποκόπτομαι και αποχωρώ σαν σώμα από αυτή την αρμονική θέση, αρμονικό φως το οποίο γίνεται σκοτάδι, γίνεται πανικός, γίνεται σαστιρμάς, γίνεται φασαρία. Δεν ήθελα από εκεί. Ενώ στη ζωή μου αρέσει η φασαρία, εκείνη τη στιγμή δεν ήθελα φασαρία. Γι' αυτό ήθελα η γαλήνη βρίσκεται εκεί. Ήμουν σίγουρος ότι είναι εκεί. Έκανα ό,τι προσπάθεια μπορούσα για να βρεθώ μαζί τους και άρχισα να λέω πάλι ό,τι προσευχές ήξερα, ό,τι γνώριζα, ό,τι μπορούσα να κάνω. Αυτό τουλάχιστον με καθησύχαζε χωρίς να μου δίνει τη δυνατότητα να μπω μέσα, αλλά σιγά σιγά να αποκόπτω από τους αγγέλους και να με πάρουν και να με πάνε δεν ξέρω πού. Μεγάλη πορεία αυτή. Δεν ξέρω, δεν ήθελα να ήταν εκεί. Οι τελευταίες μου λέξεις ήταν μάνα μου και Παναγία. Μόλις είπα τη λέξη Παναγία ήταν το πρώτο τάκ που έκανα μέσα. Μόλις κατάλαβα ότι με τη λέξη Παναγία μπαίνεις μέσα
Τίποτα άλλο δεν έκανα, παρακαλούσε την Παναγία. Τίποτα άλλο. Όπως την παρακαλούσα άρχισα να μπαίνω μέσα και ξαφνικά άρχισα να βλέπω και φτερά φως. Τα φτερά δηλαδή υπήρχαν ύλη, σαν να ήταν ύλη, σαν να ήταν κάτι που με κάλυπτε. Την ώρα που άρχιζα σιγά σιγά να φωλιάζω μέσα τους, ακούστηκε η κουβέντα η οποία κάλυψε όλο τον ουρανό, η πλατητέρα των ουρανών. Πέρασε έτσι πως βρισκόμασταν εμείς από πάνω μας μαζί με κουστοδία, ένιωσα το έτσι που πέρασε, τις ψαλμοδίες, δεν τόλμησα να γυρίσω κεφάλι εκεί, σας είπα όσο ήμουνα παγωμένος από τον τρόμο μου και το ότι έφυγαν τίποτε, δεν υπήρχε ούτε ένας δαίμονας, δεν υπήρχε ούτε ένας κατήγορος, δεν υπήρχε κάποιος να με κατηγορήσει για τίποτε. Ήμουνα ήρεμος και στάθηκα ότι ξαφνικά ταξιδεύουμε πάλι με το καλό. Αλλά αυτή τη φορά δεν υπήρχε το σκοτάδι, αλλά υπήρχε φως. Ένα φως το οποίο βρισκόταν αριστερά μου και έβγαζε λάμψη μπλε. Τόσο πολύ φως που ήταν μπλε. Ήταν εκτυφλωτικό. Περάσαμε, πηγαίναμε προς αυτό το φως και ένα διάστημα σταματάμε μαζί και μου είπανε κάποια πράγματα τα οποία δεν θα ήθελα να τα πω αυτή τη στιγμή σε αυτή τη συζήτηση. Κάτι δηλαδή που για τη ζωή μου τα οποία τα ψιλοβλέπω να μου γίνονται και πάλι δεν βάζω μυαλό στην τράπα μου. Το λέω να προσέψετε για μένα όλοι όσοι είστε εδώ. Γιατί αν βιώνεις τέτοια πράγματα είναι πολύ δύσκολο να τα ξαναβρεθείς εκεί πάλι. Θα ήθελα να με λυπηθεί ο Θεός. Μου δείξανε την κόλαση. Το φως της κόλασης, όλοι μου είπανε περνάνε από εκεί, δεν υπάρχει κανένας που να μην περνάει από εκεί. Μην ανησυχείς, θα περάσουμε μαζί. Το φως είχε φως, αλλά το φως ήταν άρρωστο, δεν ήταν το φως το μπλε αυτό που σας είπα που φαινόταν πρώτα, γιατί βλέπω τώρα άλλο φως. Άκουσα μέσα μορφές και ανθρώπους που τους γνωρίζω από την ιστορία και τους γνωρίζουμε όλοι από την ιστορία, μην αναφέρω ονόματα. Ήταν άνθρωποι που είναι πολύ γνωστά ονόματα και τα γνωρίζουμε και ιστορικά και τέτοια, τα οποία βρισκόταν εκεί και μου λέγανε, ακουγόταν, ήξερα τα πάντα. Ξέχασα να σας πω ότι από το διάστημα που έπεσα μετά και βρισκόμουν με τους αγγέλους, το μυαλό μου, η διάνοια μου, η αντίληψη και η γεύση και η αίσθηση όλου του κόσμου ήταν πολύ πιο διαφορετική. Μπορούσα να ακούσω δηλαδή και 100 άτομα να μιλάνε ταυτόχρονα. Είχα αυτή τη δυνατότητα, όχι, και να μπορώ και να τους ακούω και να βγάζω και συμπέρασμα. Σε εκείνο το χρονικό διάστημα που ούτε μπορούσα να αντιληφθώ τα πάντα. Πέρασα με σκεφτά το κεφάλι, όπως σας είπα, πέρασα μαζί τους, πέρασα σιγά σιγά. Ένιωσα αυτόν τον πόνο και τον οδυρμό που υπήρχε εκεί και ότι όντως δεν είναι για να είσαι εκεί, με τίποτε δεν υπάρχει. Και όπως ακριβώς άρχισα να δυσφορώ και να αισθάνομαι άσχημα, έφυγα και βρέθηκα πάλι στο σημείο που ήταν το φως. Αρχίσαμε το ταξίδι προς το φως. Η πορεία ήταν καθοδική, δηλαδή προς τα έτσι πηγαίναμε, κάτω και προς τα κάτω και ξαφνικά αρχίζει το φως να γίνεται πιο πολύ, σε σημείο που να μην μπορώ να το αντιμετωπίσω ούτε με το μυαλό μου, ούτε με τον εγκέφαλό μου, ούτε με τα μάτια μου και μάλιστα έβαλα χέρια. Αλλά γιατί σας είπα, αντιλαμβανόμουν σώμα, αντιλαμβανόμουν χέρια, αντιλαμβανόμουν σώμα και πόδια, τα πάντα. Και μου είπε, ο άγγελός μου είπε, βάζεις χέρι, δεν έχεις ύλη, δεν μπορείς να κάνεις, κάνει υπομονή, λέει, σε λίγο θα το συνηθίσεις, λίγο είναι, λέει, λίγο ακόμη θα κρατήσει. Όντως μετά από λίγο τάκ, ξανά άναψε μια λάμπα και βρέθηκα σε έναν κόσμο όπως είναι ο κόσμος αυτός. Τελείως διαφορετικός βέβαια, αλλά ήταν όπως ήταν αυτός. Με υποδέχτηκαν κάποιοι άνθρωποι και το πρώτο άτομο που με συνάντησε και με υποδέχτηκε μου είπε ότι είναι ο αδερφός σου. Είμαι ο αδερφός σου. Εγώ αδερφό ξέρω τον Αντώνη και ο Αντώνης είναι ζωντανός και ήταν στη Δράμα. Εγώ δεν ήξερα άλλον αδερφό να έχω. Θεώρησα όμως ότι μου εξήγησε ότι πριν ανάμεσα από σένα και τον Αντώνη υπήρξα και εγώ. Και το λέγανε Αργύρι. Μου είπε και το όνομά του. Λέει, μην ανησυχείς, θα καθίσεις εδώ, λέει, μαζί θα είμαστε. Θα περίμενε, λέει, κάνε λίγο υπομονή. Από εκεί και πέρα δεν είδα
Ξανά τον άγγελο υποδοχής. Μόνο μια φορά είδα τον φύλακα άγγελό μου, ο οποίος με φώναξε να πάω στον Κύριο. Μου είπε, σε θέλει ο Κύριος. Υπήρχε όντως ένα, το οποίο το έμαθα εκ των υστέρων όταν ρώτησε τη μάνα μου, η οποία έκλαιγε όταν συνήρθα λίγο, και υπήρχε ένα άλλο, το οποίο δεν το γνώριζα εκείνη τη στιγμή, το ανακάλυψα εκεί πάνω, τον είδα εκεί, δεν το ήξερα στη ζωή και ούτε θα μου το έλεγε η μάνα μου ποτέ αν δεν τη ρωτούσα εγώ ότι αν είχε και τρίτο παιδί. Ο κόσμος εκεί πέρα ήταν όπως ακριβώς βρισκόμαστε εμείς, αλλά να φανταστείτε ότι θέλω να πάω να μείνω, θέλει να πάει να μείνει ο Παπακώστας σε ένα σπίτι, όλοι θα παρακαλάτε να πάει να μείνει στο δικό σας το σπίτι. Ο καθένας ήταν έτσι σαν τον Παπακώστα, όπως δηλαδή έχετε εσείς τον Παπακώστα, ήταν ο καθένας άνθρωπος έτσι. Με παρακαλούσαν να πάω στον έναν, να πάω στον άλλον, δηλαδή θέμα δεν ήξερες πού να πας, τόσο πολύ αγάπη και τόσο πολύ να σε θέλουν παρέα δεν έχω συναντήσει και δεν έχω ξαναζήσει. Είναι ορισμένων εξαιρέσεων εδώ, στη γη. Ο κόσμος ήταν ανάλογα με το τι επιθυμούσε να κάνει ο καθένας. Δεν ήταν σε μια κατάσταση νιρβάνας, σε μια κατάσταση μιας αντίληψης νεκρής. Ζούσαν κανονικά, δηλαδή ο άλλος πήγαινε στο ποτάμι, ο άλλος πήγαινε στα λουλούδια, οι άλλοι δύο συζητούσαν, ο άλλος πήγαινε. Είχε δηλαδή κανονικά κοινωνία ανθρώπων που ζούσαν τη ζωή τους κανονικά με μεγάλη ευτυχία και μεγάλη ευχαρίστηση να έρθεις εδώ, να κάνεις εδώ. Σε αυτό το κομμάτι το μόνο που μου φάνηκε παράξενο είναι ότι δεν είχε πουλιά. Να σας περιγράψω τον κόσμο όπως ήταν, είναι περίπου όπως εδώ, αλλά το τριαντάφυλλο πιο ωραίο από το τριαντάφυλλο, το φύλλο πιο ωραίο από το φύλλο. Δεν μπορώ να το περιγράψω, δεν μπορεί να περιγραφεί τι αρμονία υπάρχει. Είναι όμως οι βασικές γραμμές. Έδαφος, τα ίδια αντικείμενα με εδώ, ουρανός. Ο ουρανός δεν είναι όπως είναι εδώ μπλε, τον έβλεπα, αλλάζει χρώματα, αλλά με κόκκινος, πράσινος, κίτρινος. Πολλοί κόσμος βρισκόταν κοντά σε νερό, δηλαδή οι περισσότεροι βρισκόταν εκεί, ήθελαν να βρίσκονται κοντά στο νερό. Σκέφτηκα για τον παππού μου τον Αντώνη, ο οποίος είχε συγχωρεθεί ότι δεν τον είδα, και επειδή λέγανε ότι είναι Άγιος άνθρωπος, και όντως είναι Άγιος άνθρωπος, γιατί τον είδα εκεί, τον είπε και ο παπάς όταν τον ξέθαψε, όταν τον είδε ότι ήταν σαν το κουτί, το αστάτου, όπως είναι το κουτί εκεί, το κίτρινο. Είπε ότι αυτός άγιασε και όντως τον είδα. Εγώ δεν μπόρεσα να το δω, πολύ ελάχιστα, γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο μαζί του. Και εκείνη τη στιγμή εγώ δέχτηκα το πρώτο μήνυμα και μου λέει, θέλει να σε δει ο Κύριος. Για να μπορούμε να δώσουμε μια αντίληψη περίπου χώρο για να καταλάβετε τι βιώνω, φανταστείτε όποιος έχετε πάει στην Ιταλία το Κολοσιαίο 5-10 φορές πιο μεγάλο, με μάρμαρο, πεντακάθαρο, πεντάλευκο, με διαφάνειες, με οτιδήποτε αριστουργηματικό υπάρχει σαν όγκο. Βρίσκομαστε ο ένας πίσω από τον άλλον. Εγώ με αφήνει, από τότε δεν τον ξαναείδα το φυλακάγγελό μου, και περιμένω στη σειρά μαζί με τη σειρά που περνάει μέσα. Μίας μπαίνει ένας, την ώρα που μπαίνει μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου ακούγεται όπως ακριβώς, να μας συγχωρέσετε θα το πω, όπως μπαίνει ένα γκολ. Πώς φωνάζει μια κερκίδα γκολ και πανηγυρίζει, έτσι ακριβώς πανηγύρισαν σε κλάσματα του δευτερολέπτου. Μπαίνει ο δεύτερος, άργησε πάλι, πανηγυρίζει όπως ακριβώς ένα γκολ, και την ώρα που είναι εγώ να μπω μέσα, βλέπω την Παναγία πρώτη φορά, μιλάει στον Κύριό μας, δεν τον έχω δει τον Κύριο, βρίσκεται με την πορφύρα όπως είναι αυτή που φοράει στην άκρα ταπείνωση, ναι, νηφίος. Και τα χέρια του μπόρεσα να δω ότι έχουν πληγές. Από τότε συνειδητοποίησαμε, το σταυρώσαμε, το κάναμε, άρχισα τέτοια να βλέπω. Να αισθάνομαι, αλλά βασικά τα δικά μου αμαρτήματα με βασανίζουν, δεν είχα τόσο πνευματικότητα, γιατί τα ήξερα όλα τι έκανα. Με το που μπαίνω μέσα κανονικά, η Παναγία του λέει, έλα συγχώρεσαι τον, παιδί είναι, όλοι έτσι είναι, ό,τι είναι, μιλάει τώρα για μένα, ξέρω, πρεσβεύει συνέχεια. Το βλέπω, την ακούει, αλλά την ακούει έτσι. Η Παναγία όμως επιμένει, έλα, όλοι έτσι είναι, δεν είναι, δώσ' τον και αυτόν, άστον και αυτόν. Και βρίσκομαι ακριβώς στη μέση όλου αυτού του πράγματος. Χωρίς να περπατήσω και να περάσω, δηλαδή με το που μίλησε βρέθηκα εκεί.
Με το που βρέθηκα εκεί, περιττώ να σας πω ότι έχουν γονατίσει, έχω πέσει κάτω. Τι να απολογηθώ, τι να πω, ότι σηκώσα να δω το κεφάλι μου, ούτε από τη μεριά που ήταν ο κύριος, ήταν ακριβώς μπροστά μου. Ήταν οι 12 Απόστολοι και οι Απόστολοι, τίποτε, τη μόνη κουβέντα που άκουσα, δεν τίμησες και πολύ το όνομά μας, είπε ένας από τους Απόστολους. Ακόμη πιο μεγάλο πανικό. Αρχίσανε και με μιλούσανε Άγιοι, τους οποίους ήξερα και τα ονόματά τους χωρίς να τους έχω δει ποτέ. Και δεν μου κάναν τίποτα άλλο που το να μου δίνουν κουράγιο, γιατί εγώ κόντεψα να πεθάνω και για άλλη μια φορά εκεί πέρα. Αλλά δεν υπήρχε θάνατος από την τροπή μου. Λέγοντας πολλά, τώρα από εδώ και πέρα έχω κάποια πράγματα από τα οποία έχω κενά σε αυτό το κομμάτι, κάτι τέτοιο. Νομίζω ο Άγιος Νεκτάριος μου είπε, θέλεις να γυρίσεις πίσω? Άκουσα αυτή την κουβέντα σε αυτό τον πανικό και λέγω ναι. Με το που είπανε, σταμάτησαν όλα αυτά τα οποία είδα, εξαφανίστηκαν όλα. Και βρέθηκα πάλι εκεί που ήμουν, που σας είπα, που με είπε Άγγελος, έλα σε θέλει ο Κύριος. Δεν έχω καταλάβει τίποτε τι μου γίνεται. Έχω καθίσει τώρα εδώ και λέω τι γίνεται. Αλλά μ' άρεσε γιατί γύρισα εκεί που ήθελα να είμαι, οπότε δεν με απασχολούσε. Μακάρι να με αφήσει εδώ. Τέλεια είναι. Καλά είναι και εδώ. Με το που βρήκα, όπως έρχεται ένας νέος σε ένα σπίτι και ένας καινούριος νικάρης και μέσα στη χαρά είναι όλοι οι γείτονες, εκεί τριγύρω μου όλοι ήταν εδώ μαζί μας, είχα κάνει και παρέες ήδη. Είμαι και κοινωνικός εγώ, εύκολα να κάνω παρέες. Αλλά μου φάνηκε ότι είδα πουλί. Γιατί όπως σας είπα δεν είχε πουλιά. Λέω όχι ρε, και ένα πουλί να πούμε, ένα πουλί. Λέω τι είναι αυτό ρε φίλε, γιατί δίπλα μου ακριβώς ήταν κάποιος. Το λέω τι είναι αυτό που βλέπω. Αλλά λέει πολύ φυσιολογικά μου λέει, άμαξα λέει του προφήτη Ηλία, λέει κάποιος θα φύγει από εδώ, λέει θα πάει στον άλλο τον κόσμο, θα γυρίσει πίσω. Μου κάνει, πολύ φυσιολογικά. Λυπάμαι, αλλά εγώ τα έχω ζήσει, πιστέψτε, δεν τα πιστεύετε, εγώ τα έχω ζήσει. Σλάβετε που πάτε τώρα. Το βλέπω, λέω πού πάει, ποιον πάει, ποιος θα φύγει, άρε τους τυχεράκες, μάλιστα άρχισε και έκανα και χαβάλε, ποιος είναι, τάω μπροστά μου. Εγώ είμαι εδώ, η πόρτα ανοιχτή, χωρίς πάτο η άμαξα. Με λέει άντε φεύγεις, άκουσα τη φωνή. Μπαίνω μέσα, δεν υπάρχει ούτε τίποτε πάνω, μόνο μία άμαξα είναι. Τίποτε δεν υπάρχει, ούτε άλογα, ούτε προφήτης Ηλίας, ούτε τίποτα, άμαξα. Όπως ξεκινάει, φεύγει τώρα με μια ταχύτητα διαστημική, το βλέπω και χάνεται και αρχίζω και φοβάμαι, λέω τι είναι αυτό ρε χωρίς πάτο, βλέπω να φεύγει κάπου, σκέφτομαι τώρα σε ένα αεροπλάνο χωρίς πάτο. Αλλά λέω τι να πεθάνεις, πεθαμένος είσαι, μη φοβάσαι. Το σκέφτηκα. Αφού συνέχισε όλη αυτή την πορεία προς την, ακριβώς χωρίς να περάσει το Λόνια, χωρίς να περάσει τίποτε, περνώντας όμως όλα τα έγκατα του σύμπαντος προς την γη, δηλαδή μια επιστροφή ταξιδιού πάρα πολύ μεγάλη, μιλάμε πάρα πολύ μεγάλη, όχι μιλάμε μικρό χρονικό διάστημα. Έφτασα πια πίσω, ακριβώς πάνω από το καράβι όπως ακριβώς είχα φύγει. Την ώρα εκείνη γυρίζω στο σώμα μου. Το δυσκολότερο κομμάτι. Δηλαδή μπορώ να το παρομοιώσω, έχω κάτι που μπορώ να το πω για να το νιώσετε τι ένιωσα. Φανταστείτε ότι το χέρι σας έχει ένα δερμάτινο γάντι και το φοράτε όλη σας τη ζωή. Για κάποια στιγμή βγάζεις το γάντι και αισθάνεσαι το χέρι, την αφή, την αίσθηση και μετά ξαναφοράς το γάντι. Το φοράς, δύσκολα να ξαναγυρίσεις το σώμα. Το σώμα πονάει, άρχισε να έρχονται οι πόνοι. Άρχισε να κάνει. Την ώρα εκείνη νιώθω ότι θα ξεριζώσω. Αν δεν είχα τόσο αγάπη τη μάνα μου και τον μπαμπά μου και τον αδερφό μου να γυρίσω δεν έμπαινα. Τόσο πόνο ήθελε για να ξαναμπείς. Μπήκα όμως. Την ώρα που μπήκα εκείνη την ώρα ακριβώς βρέθηκα ακριβώς έτσι ξάπλα όπως ήταν το σώμα μου και αισθάνθηκα εδώ ακριβώς στα ζυγωματικό να ακούγεται ένα κρακ και να ανεβάζω επίπεδο όρασης στο αίμα που είχε λίμνη. Δηλαδή το αίμα μου με το που ξύπνησα, τώρα ξυπνάω και ανεβαίνει και το βλέπω με άλλη οπτική. Την ώρα εκείνη βρίσκομαι εγώ και ακούω πάλι το Σίμω να φωνάζει βοήθεια. Δεν κράτησε πολλή ώρα γιατί άνοιξε το αμπάρι, με βρήκανε. Οπότε άρχισαν με τραβήξανε μέσα και με πήγανε στα νοσοκομεία. Στα νοσοκομεία όταν βρέθηκα
Όταν μπήκα στο Γενικό Κρατικό πρώτη φορά είδα άνδρες σαν και εσάς και γυναίκες σαν και εσάς να ουρλιάζουν όταν με βλέπουν. Τόσο χάλι ήταν το πρόσωπό μου. Δηλαδή δεν υπήρχε πια ούτε τη ευγένεια να έχουν κάποια τυπική ότι δεν είμαι τόσο χάλια. Βέβαια, εγώ δεν φοβόμουν θάνατο πια. Ήμουν σίγουρος ότι θα ζήσω. Ήμουν σίγουρος ότι τώρα το πόσο, με ένα μάτι, αν θα βλέπω, αν θα είμαι ανάπηρος, αν τέτοια δεν τα ξέρα και δεν με ενδιέφερε να σας πω την αλήθεια. Το μόνο που με ενδιέφερε ήταν, δόξα τω Θεώ δεν έχω πάθει τίποτα, όλα επανήρθανε πολύ νωρίς. Μάλιστα σε 1,5 χρόνο τα ξέχασα και όλα αυτά και ούτε πίστευα ότι τα ζήσα. Αλλά πίστευα ότι είναι μια φαντασίωση και μια τέτοια εμπειρία μετατραυματική μέχρι να αρχίσω να ασχολούμαι, πηγαίνοντας λίγο στην εκκλησία με τη βοήθεια του Παπακώστα και τα είδα ότι όλα αυτά είναι πραγματικά και ότι αυτά τα οποία εγώ τα βίωσα και τα είδα τα λέει η εκκλησία μας εδώ και αιώνες. Αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Ναι, φυσικά. Όλο αυτό που ζήσατε εσείς, μέχρι να έρθουν να σας βρούνε, εσείς ζούσατε παράλληλα όλο αυτό το... Άλλα 27 χρόνια, συν δεν ξέρω πόσο διάστημα πήγα και ήρθα. Ναι, αυτό λέω. Ναι. Και σε πόσο χρόνο Σε έγινε πόσο αυτό? χρόνο σας βρήκατε? Σε πόσο χρόνο με βρήκανε από το σημείο που πέσαμε περίπου σε 10 λεπτά. Δηλαδή όλο αυτό που έζησε... Όλο αυτό που έζησε ήταν 10 λεπτά. Γιατί λες ότι είναι σαν να έζησε 40 μέρες, ας πούμε, όλο αυτό. Τι, 27 χρόνια σας είπα, έζησα μόνο γυρίζοντας, όχι που πήγα και ήρθα. Εκείνο δεν μέτρητο ο χρόνος. Όλο αυτό ήταν κοντά στα 6, 7, 8 λεπτά μέχρι που μας βρήκανε. Γιατί η βοήθεια το ακούσαν και άλλοι, άνοιξε το αμπάρι. Όχι αυτό, ναι, γιατί λένε ότι η ψυχή γυρνάει μέσα γυρνάει, με 40 μέρες είναι... Δεν γνωρίζω τι λένε, εγώ λέω τι έχω βιώσει εγώ. Έχω διαβάσει, έχω ακούσει δηλαδή, αλλά δεν θέλω να... Γιατί αν μην μπερδέψω καμιά ιστορία και είναι πολύ βαρύ για μένα να πω κάτι το οποίο το είναι από ποίημα της φαντασίας μου. Πρέπει αυτά τα οποία έχω βιώσει να λέω. Έχετε πει αυτά τα πράγματα σε κάποιον επιστήμονα? Ναι, βέβαια, το πρώτο κομμάτι έχω ξάδερφο ψυχίατρο στο Κολονάκι, τον Εξάρχοντο Μάνθο. Το πρώτο κομμάτι που γύρισα και είναι ότι ήταν φαντασιός μου. Εγώ δεν πίστευα ότι υπάρχουν αυτά. Εγώ νόμιζα ότι τα φαντάστηκα και μάλιστα με ωραίο μαγικό τρόπο κατασκεύασα μια ιστορία. Ποιος σας είπε ότι εγώ πίστεψα? Δεν πίστεψα. Ότι τα έφτιαξε η φαντασία μου, πίστευα εγώ. Αλλά είχατε στοιχεία, είχατε σημάδι στο σπίτι. Ναι, την επόμενη χρονιά, μην νομίζετε, ντρέπομαι που το λέω, πάβεις να τα πιστεύεις, νομίζω ότι μπορεί και να μην τα ζήσεις. Πολύ εύκολα ξεγελιέσαι, δεν είναι τόσο... Ντρέπομαι που το λέω, για τον εαυτό μου μιλάω, αλλά έχεις τις αμφιβολίες σου πάντα. Και μάλιστα δεν επιτρέπεται. Όσο μεγαλώνω βέβαια και όσο περνάει η ηλικία μου και ανακαλύπτω ότι αυτά τα πράγματα είναι σταθερές και είναι στάνταρ, φυσικά και πιστεύω. Εγώ μπορώ να πω ότι πιστεύω στο Θεό ακόμη ελάχιστα. Δεν έχω φτάσει σε σημείο. Γιατί όποιος πιστεύει δεν φοβάται τίποτε. Τίποτε. Ούτε το θάνατο. Και που τον είδατε και μπροστά. Δύο ερωτήματα. Το ένα, λυπηθήκατε που ξαναζήσατε στη Ναι. ζωή? Τρομάζω τώρα, μην τυχόν δεν ξαναβρεθώ εκεί, μην με βουτήξουν τα τελώνια. Δεύτερη φορά θα περάσω. Δηλαδή δεν θα ήθελες να μην ζούσες, δηλαδή να μην ερχόσουν τη ζωή πάλι? Αφού το ζήτησε. Το ζήτησα. πια. Είχα το αυτεξούς εκείνη την ώρα, το ζήτησα. Δεν θα περνούσα κάτι, αισθανόμουν ότι δεν πήγαινε καλά. Δεν το νιώθα καλά. Φοβόμουν. Τώρα μετανιώνεις που είπες να ξαναζήσεις? Για τίποτε δεν μετανιώσω στη ζωή. Δεν θα ήταν η ζωή μου άμα Και το μετανιώσω. δεύτερο, η Παναγία και ο Άγγελος που τα είδες σήμερα, είναι όπως τα βλέπουμε εμείς στις εικόνες? Ακριβώς όπως είναι στις εικόνες. Να σε ρωτήσω κάτι. Όταν πήγες στην κόλαση, είχες την αίσθηση ότι οι κολλασμένοι ήθελαν να είναι εκεί ή ήθελαν να φύγουν? Είχες κάποια αίσθηση? Βασανιζότανε. Ποιος θέλει να βασανίζεται? Δεν μπορώ να έχω την αντίληψη Δεν έχεις αντίληψη. του Ναπολέοντα, τι ένιωθε ο Ναπολέοντας. Τον έβλεπα να ουρλιάζει, να πάσχει, να υποφέρει. Παράδειγμα να αναφέρω κάτι. Ναι, δεν τον άρεσε, δεν ήταν καλά. Αυτός που ήταν καλά έβλεπα τον άλλον που είδα στο τέτοιο, ο οποίος ήταν μέσα στη χαρά και την ευτυχία και ο άλλος είχε πόνο και ουρλιάζε και δεν μπορούσε να ησυχάσει με τίποτε. Υπάρχει τρόπος να βοηθηθεί αυτός?
Δεν το ξέρω, δεν είμαι πραγματικός. Εγώ σας είπα την εμπειρία μου. Εγώ ψάχνω τα ίδια ερωτηματικά έχουμε, μην νομίζετε. Και εγώ τα ίδια σκεφτόμαι. Με τα θανάτια η Εκκλησία μας κάνει τα μνημόσυνα. Να, ο Πάτερ θα μιλήσει σε αυτά. Δεν ξέρουμε την τελευταία στιγμή της εκπνοής την μετάνοια του ανθρώπου. Και εκεί συνεργεί η Εκκλησία με τα μνημόσυνα, με τις Σαρανταλίτουργα, με τις ελεημοσύνες, όλα αυτά στο όνομα του ανθρώπου που μας έχει φύγει. Γιατί δεν ξέρουμε τι παίχθηκε μέσα στην ψυχή του, έστω και την τελευταία στιγμή. Ο κύριος Απόστολος έζησε αυτή την εμπειρία και του δόθηκε η ευκαιρία να επιστρέψει πίσω. Μυαλό δεν έβαλε όμως. Μυαλό δεν έβαλε. Πιστεύεις ότι έχουν όλοι αυτή την ευκαιρία? Όχι. Ήταν κάτι να γίνει για μας μάλλον, Ίσως για να το ακούσουμε σήμερα. Ίσως για να το ακούσει και σήμερα. Βέβαια, ο πόνος που είχε ο Απόστολος, τον οποίο δεν θυμάται, αν κάνω λάθος πες μου, το θυμάμαι, στο νοσοκομείο πονούσε πάρα πολύ. Ναι. Λέει, βογκούσε τόσο πολύ που ακόμα και οι άρρωστοι θέλουν να φύγουν από το νοσοκομείο. Επί 15 ημέρες. Για πέστε λίγο να μην παρατα... Το κομμάτι ήταν πολύ άσχημο. Επιστροφής στο νοσοκομείο. Ήταν πολύ άσχημα. Δεν μπορούσε να... Όλο το κομμάτι, οι γιατροί και αυτοί που ερχόταν μέσα και με βλέπανε, μου λέγανε όλοι κανονικά, οι νευροχειρούργοι, γιατί πέσανε πάνω ένα ολόκληρο μου τι. Στην αρχή με παρατήσανε σχεδόν έξω από το νεκροτομείο. Ήρθε ο ξάδερφος να με βάλει. Δεν θεωρούσαν ότι υπάρχει περίπτωση να ζήσω εγώ. Με είχαν αφημένο μέχρι τις 2-3 ώρα έξω σε ένα διάδρομο και περιμένανε κάποιος ερχόταν με έπαιρνε το σφεγμό απλώς. Και ειδοποίησαν τον ξάδερφο με αυτό που λέω, τον εξάρχο που σας είπα που το μάθω, και ήρθε αυτός και με έβαλε. Αλλά πραγματικά όταν αντιλήφθηκα κατά τις 1-2 ώρα που ρούλιαζα εγώ από τους πόνους και αυτά, και ότι αντιλήφθηκαν ότι δεν έχω πάθει κάτι στον εγκέφαλο, γιατί μου έβαλαν στον αξονικό τομογράφο, γιατί λέγανε τελειωμένος είναι, ρε μάθω τώρα να ανοίγουμε όλο το συνεργείο κτλ. Ήρθε και όλο το νοσοκομείο ξεσηκώθηκε όλο το νοσοκομείο μιλάμε, γιατί αντιλήφθηκαν ότι δεν είναι δυνατόν αυτός έχει κανονικό εγκέφαλο. Το θέμα ήταν ότι δεν είχε πάθει αιμάτωμα ο εγκέφαλός μου. Μιλάμε σπασμένος αγώνι, 8 κομμάτια του ζυγωματικό. Φτιάξα ξανά με φωτογραφία, να καταλάβετε. Δεν υπήρχε πρόσωπο για να έχουν μια βάση να κάνουν, με νάρτικες και φωτογραφία. Με ολόκληρα. Και όλο το κομμάτι της πτέρυγας βρισκόταν και ερχόταν να με δει, λέγοντας οι γιατροί ότι εκεί είναι ο Λάζαρος και όχι ο Απόστολος. Έτσι και με λέγανε δεν θα ξαναφωνάζουν Απόστολα, σε λένε Λάζαρο από εδώ και πέρα. Γιατί ούτε οι γιατροί πιστεύανε. Τίποτε, όταν μιλάμε τίποτε. Δεν υπήρχε πρόσωπο. Όλο αυτό με 10 μέτρα με το κεφάλι και τα χέρια. Τι θα μείνει, δεν το καταλαβαίνετε. Σπάω στον ούλο, έτσι, αυτά όλα. Τα δόντια είναι φιδωτά. Όλα, τα πάντα. Δεν υπάρχει κάτι που να μην είναι ψευτικό πάνω μου. Όλα είναι με στηρίγματα, με τέτοια, ναι, έχω σίδερα μέσα, τα πάντα. Θεωρείτε όλα. ότι αυτός ο πόνος που νιώσατε στην επιστροφή ήταν ο σωματικός πόνος Ναι. ή της ψυχής που Όχι, είναι το ότι είχα καλομάθει να βρίσκομαι στην ευημερία και την ευτυχία ενός σώματος το οποίο δεν πονάει, που μπορεί να είναι ευτυχισμένο, να μπορεί να είναι χαρούμενο και να νιώθει πλήρη ευδαιμονία και να βρεθεί στον πόνο στο τέτοιο, είναι φοβερό κοντράστ. Η ψυχή μήπως αντιδρούσε ψυχή ξαναμπαίνοντας στο σώμα και νιώθατε αυτό τον πόνο? Η ψυχή δεν ήθελε να μπει στο σώμα. Η ψυχή ήθελε να φύγει, να ξαναγυρίσει πάλι εκεί που ήταν. Η ψυχή και αναπαυόταν, δεν απαυόταν στο σώμα. Δεν το ρίσκαρες όμως. Ορίστε. Δεν το ρίσκαρες. Πάντα έχουμε τις επιλογές μας στη ζωή. Εγώ εκείνη τη στιγμή πήρα αυτή την επιλογή. Το σώμα σου το είδες καθόλου? Με ελάχιστα με την άκρη του ματιού μου όταν σας είπα στην αρχή. Δεν τολμούσες? Δεν τολμούσα. Πολλά δεν τολμούσα να δω. Ήξερες όμως ότι... Ναι, το νιώθα, το βλέπα με την περιφερειακή μου. Μπορείς να δεις με την περιφερειακή ότι υπάρχει κάτι εδώ. Ναι. Χωρίς να γυρίσεις να το κοιτάξεις. Αποστόλη, ποια αμαρτία νομίζεις από αυτές που λέγονται? Τι με σταμάτησε δηλαδή? Οι οποίες είναι πολύ δύσκολοι. Όχι, που οι διάβολοι που ψάχνουν να... Τη γνώμη μου, Ναι, μπορώ να την πω πάντα. Ο εγωισμός. Από εκεί δεν περνά. Να φατσίτε μια βραδιά στις 12 ώρα το μεσάνυχτα θα σου βάτησα και ήρθε να τον εξομολογήσω. Όχι, θα πάμε τώρα. Χρειάζεται.
Έκανα το σπίτι μου. Ήρθε όμως, τα παράτησε όλα και ήρθε και με εξομολόγησε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω για τα σημάδια που είπατε στην αρχή, στο σπίτι. 1,5 χρόνο μετά κάτι σημάδια με τον ήλιο. Ναι, μετά άρχισα να βρίσκομαι, όπως είπε η κυρία. Το πρώτο κομμάτι που φυσικά μην νομίζετε ότι εγώ το ξέχασα κιόλας. Μετά από 1,5 χρόνο μόλις τσεκάρισα ότι τα σημάδια άρχισα να μην το πολύ θέλω να το σκέφτομαι, γιατί δεν με πολύ συνέφερε. Γιατί ήθελα να ζήσω και τη ζωή μου σαν νέος και τα λοιπά, γιατί αυτά. Τα φαντάστηκες με έλεγαν κι άλλοι όταν έλεγα, δεν το τολμούσα να το πω και σε κανέναν. Αυτά ήταν τελείως μυστικά. Αυτά ήταν κάτι τα οποία τα είχα βιώσει εγώ και δεν τα είπα σε κανέναν. Στο πιο κολλητό μου που τον είπα τον Νότι μια φορά, ο οποίος έτυχε να ήταν ο οδηγός του Δεσπότη Καλαμαριάς και το ανέφερε στον Νότι, τον είπα μη πεις κουβέντα, το είπε στο Δεσπότη και ήρθε και με βρήκε ο Δεσπότης και με πήρε με το αυτοκίνητο, του τα είπα πάλι όπως τα λέω σε εσάς. Δεν μου μίλησε καθόλου, το λέω Δέσποτα, μου λέει ό,τι λέει είναι αλήθεια. Το πρώτο ερωτηματικό που είχα στη ζωή μου ήταν αυτό, μετά το άρχισα να το ψάχνω κι εγώ, αν είναι αλήθεια όντως. Μετά από πόσα χρόνια? Άρχισα να ψάχνω αν είναι αλήθεια. Μετά από 1,5 χρόνο, 2 χρόνια, τότε που ήμουν στη Θεσσαλονίκη ακόμη, ήταν φρέσκο δηλαδή. Και τα έλεγα με τον κολλητό μου, στον κολλητό μου το είπα, δεν το είπα σε κανέναν άλλον. Έναν από τους κολλητούς μου, είχα 5-6 κολλητό και ο ένας το είπε εκεί και το έκανε. Δεν με ξανανόχλησε, ούτε μου είπε όποτε θέλεις να έρθεις να κάνεις. Εγώ δεν ήθελα να ξέρω ότι υπάρχουν αυτά. Τώρα μιλάμε για τον εαυτό μου. Τα ξέχασα τελείως, έφτασα σε σημείο να μην τα θυμάμαι καθόλου. Να τα αγνώ, όχι να μην τα θυμάμαι, δεν τα έχω ξεχάσει ποτέ. Να τα αγνώ ή ότι κάτι είναι ή θα τα ξεχάσω με την ιστορία. Και μια φορά σε ένα μνημόσυνο ξεκίνησε, όταν βρισκόμουν έξω, κάμιζα τσιγάρο ενώ γινόταν η λειτουργία σε ένα μνημόσυνο τέτοιο και άκουσα το Ευαγγέλιο απ' έξω που έλεγε για τον Σπορέα. Πρώτη φορά αντιλήφθηκα και λέω πού έπεσα, τι κάνω, και μετά ήρθα και βρήκα τον Παπαγιώργη πρώτα και μετά τον Παπακώστα. Εκεί συνειδητοποίησα. Ναι, παρακαλώ. Όχι, δεν το βαφτίσανε. Από ό,τι μου είπε η μάνα μου. Και εντούτοις είχε όνομα. Εντούτοις είχε όνομα. Είναι το όνομα όμως που θα του βγάζανε αν το βαφτίζανε. Δεν ξέρω βάφτισανε. Θα το βάζανε Αργύρι. Θα το βάζανε Αργύρι. Όμως, Απόστολε, στο σημείο που ήταν ο Αργύρης και οι υπόλοιποι, εκεί που ήταν πολύ ωραία, που έλεγες ότι πήγαιναν κυρίως στα νερά κτλ. Εκείνο το σημείο ήταν ο Παράδεισος. Όχι, έτσι το αισθάνομαι. Γι' αυτό ήθελα να γυρίσω πίσω, γιατί δεν, νομίζω ότι δεν ήταν κάτι σαν προθάλαμος. Έτσι το αισθάνομαι και εγώ, ναι, όντως. Όχι, δεν ήταν και. Μα αρκούσε και εκείνο, ο Παράδεισος ήτανε. Ο Παράδεισος ήτανε. Αλλά αισθανόμουν σαν αίσθηση ότι κάτι πιο μεγάλο είναι ο Παράδεισος. Το νιώθα. Και όλοι αυτοί που. Ήταν γιατί. Ορίστε. Και όλους αυτούς που βλέπατε στον προθάλαμο περίμεναν. Όχι, δεν περιμένανε κρίση, είχαν κρυθεί ήδη. Ζούσαν εκεί. Ζούσαν εκεί. Ζούσαν εκεί. Είχαν τη ζωή, κανονικά τη ζωή τους, κανονικά εκεί. Άρα θα υπάρχουν κάποια επίπεδα. Δεν το γνωρίζω αυτό. Δεν υπάρχουν. Μακριά ή κοντά. Επίπεδα. Ναι, πάρα πολλά. Υπάρχουν. Όποιος ήταν κοντά στο Θεό ήταν φωτεινός, φαινόταν καθαρά. Αυτός είναι ήταν τα επίπεδα του Παραδείσου. Η Παναγιά κάθεται στο θρονί της, δίπλα στον γιο της. Οι Απόστολοι περιφέρονται γύρω από τον θρόνο του Χριστού. Οι μεγαλομάρτυρες έχουν άλλο επίπεδο. Οι μάρτυρες, οι όσοι δεν είναι ένα μπούγιο σε ένα σημείο. Ούτω καθεξής. Είναι διαφορετικά τα επίπεδα του Παραδείσου, όλοι είναι Παράδεισος. Βέβαια είχα ακούσει μια άλλη εμπειρία για αυτό το προθάλαμο. Τον οποίο προθάλαμο διαπιστώσαμε ότι ήταν παιδιά που ήταν εκεί από εκτρώσεις και αβάφτιστα, τα οποία όμως ζούσαν σε αυτό το χώρο σεσωσμένα. Δεν είχαν την ευκαιρία σαν με το αυτοεξούσιό τους να ζητήσουν. Και είναι αυτός ο προθάλαμος. Δεν είναι μεν η Πουράνης Βασιλεία που είναι το μέγιστο, το οποίο θα είναι μετά τη Δευτέρα Παρουσία. Ο Παράδεισος που ζουν τώρα οι μεγαλομάρτυρες, οι Άγιοι κτλ. Είναι ο Παράδεισος. Τι είναι ο Παράδεισος όμως, αφού και ο Αδάμ και η Εύα ζούσαν στο Παράδεισο. Και για ποιο λόγο ζούσαν? Για να φτάσουν στην Επουράνη Βασιλεία, φτάνοντας στο καθομοίωση.
Η επουράνης βασιλεία είναι πάνω από τον παράδεισο για την αιωνιότητα, η οποία θα ανοίξει μετά τη Δευτέρα Παρουσία. Γιατί και ο ληστής, τι του είπε του ληστή ο Κύριος? Σήμερα. Από σήμερα μετεμού έσυ πού? Όχι στην επουράνη βασιλεία, εν το παραδείσο. Όχι στην επουράνη βασιλεία, στον παράδεισο θα είσαι μαζί μου. Γιατί η επουράνη βασιλεία θα ανοίξει στη συντέλεια, μετά τη συντέλεια. Και γι' αυτό τον προθάλαμο έχω ακούσει διάφορες αφηγήσεις που είναι άνθρωποι που σώθηκαν τελευταία στιγμή, μετανοήσαν τελευταία στιγμή, έζησαν παιδιά των εκτρώσεων, παιδιά που δεν βαφτίστηκαν κτλ. Δεν πρόλαβαν να βαφτιστούν δηλαδή μετά θάνατο, που δεν μπορούσαν να ενεργήσουν το αυτοεξουσιό τους και το ελεύθερο. Τώρα πιστεύεις ότι τα είδες αυτά τα πράγματα, τα ζήσεις? Και να θέλω να το ξεχάσω δεν μπορώ. Προσπαθώ τόσα χρόνια να το ξεχάσω. Θέλεις να τα ξεχάσεις? Όχι, προς Θεού, η ζωή μου δείχνει σαν να τα ξεχνάω. Δεν κάνω καλή ζωή, ενώ κανονικά έπρεπε. Και μάλιστα όταν είχα πρώτη φορά συζητήσει στο μοναστήρι στον Παπαφίλιππο πάνω με την Αγία Μακρύνα, μου είπε πώς μπορείς να ζεις με τέτοια ευθύνη, και τότε συνειδητοποίησα τι ευθύνη είναι. Όταν μπήκε στο χρόνο του Κυρίου, ακούστηκε η αρχή για σένα, εκείνη που άκουγες για τους άλλους? Γι' αυτό φοβήθηκε, δεν ακούστηκε. Δεν ακούστηκε η αρχή. Αλλιώς γιατί φοβήθηκα. Αν ακουγότανε, αλλού θα ήμουνα. Γκολ δεν μπήκε, γι' αυτό πήρε την απόφαση. Έκανε εισήγηση ο Άγιος Νεκτάριος. Δεν άκουσα την αρχή. Και ίσως μου έδωσε ο Κύριος μια δεύτερη ευκαιρία και εύχομαι, όπως είπα, πάντα τελευταία στιγμή να... Δεν μου λες, έχεις διαβάσει το βιβλίο «Επιστροφή από την άλλη ζωή» ενός Ρώσου? Δεν θέλω να διαβάζω τίποτε, γιατί μετά από το καιρό, άμα με ξαναρωτήσετε, δεν θέλω να μπλέξω με ιστορίες. Δεν θέλω τίποτε να έχω κάτι άλλο για να... Δεν θέλω, γιατί μπορεί όσο περνάει και να με ρωτήσετε μετά από χρόνια και να μην έχω τουλάχιστον... Να είμαι καθαρός στο μυαλό, να μην έχω διαβάσει τίποτα άλλο. Αυτά που έχω ακούσει από τον Παπακώστα και εκείνα, όχι να μπορώ να συνδυάσω, γιατί μπορεί το μυαλό κάνει παιχνίδια. Μπορεί να βάλει και φαντασίες μου και δεν θέλω, προσπαθώ, σίγουρα παίζει και κάτι άλλο, προσπαθώ να είμαι όσο καθαρός γίνεται. Να μην το νοθεύσω, ναι. Και νοθεύεται εύκολα η άλλη. Πώς είναι ζευγάρια, να ναι. Επειδή η δουλειά των επιστημόνων είναι να αμφισβητούν την Εκκλησία. Ναι. Και κατά πάλι την μακρινή. Αν τώρα, σήμερα, ήταν εδώ ένας επιστήμονας που σας έλεγε ότι ψεύδεστε. Έχω πολλούς επιστήμονες, δεν είναι μία και δύο φορές. Πώς θα μπορούσατε να τον πείσετε? Δεν θέλω να τον πείσω, δεν με ενδιαφέρει να τον πείσω. Δεν με αφορά να τον πείσω. Δεν με αφορά να τον πείσω. Δεν έχω και την κλίση να τον πείσω εγώ. Εγώ θα του πω αυτό που... Ο επιστήμονας θα προσπαθήσει να τα αναλύσει με τη λογική. Η λογική με την πίστη δεν έχει καμία σχέση. Αυτό δεν σημαίνει ότι το ένα αμφισβητεί το άλλο όμως. Ή το ένα αναιρεί το άλλο. Γιατί θα δούμε πολλούς πιστούς επιστήμονες που φτάνουν στο σημείο του ζενήθ της επιστήμης τους και από εκεί και μετά λένε από εδώ και πέρα έχει ο Θεός. Όταν όμως μπαίνει ο εγωισμός της επιστήμης και ο επιστήμονας δεν είναι επιστήμονας αλλά είναι εγωιστής επιστήμονας, δεν μπορεί να συμβαδίσει με τίποτε άλλο παρά μόνο τον εγωισμό, το οποίο είναι φτωχός πλέον. Φτάνει μέχρι ένα σημείο, γιατί ο Θεός αποκαλύπτει αυτά που ανακαλύπτει η επιστήμη. Ήταν αδιανόητο να σκεφτούμε πριν από λίγα χρόνια ότι θα μπορεί μια γυναίκα να συλλάβει με εξωσωματική, με ένα παράδειγμα, και να φέρει παιδιά στον κόσμο. Ήταν αδιανόητο. Σήμερα είναι επιτρέπτο. Και πολλά άλλα ασθένειες που πέρασαν και πρόσφατα, στο πρόσφατο παρελθόν, που σήμερα θεραπεύονται με ένα χαπάκι, με ένα εμβόλιο, με ένα αυτό. Ο Θεός επιτρέπει. Η αλλονοσία πριν από λίγα χρόνια, το έζησαν οι πατεράδες μας, έχει θερήσει κόσμο και κοσμάκι, παιδιά, πάρα πολλά. Και όμως σήμερα ένα εμβόλιο, ένα αυτό και παλιά η εκμετείωση τι ήταν? Αυτό ήταν αντιφόρα. Θα ήθελα να πω και κάτι, συγγνώμη πατέρ μου, λίγο να μην το ξεχάσω. Το διάστημα που συνήρθα και πήγα, μέχρι να έρθει ο χρόνος να μετρήσω το πρώτο σημάδι για να πάθω πανικό με τη λογική μου, η λογική μου με έλεγε ότι τα φαντασιώθηκες και άστα κλείστα και μην τα μιλάς, τα κοκκούλωσα και τα έριξα κάτω το χαλάκι. Δεν μπορούσε όμως για 1 χρόνο μέχρι να δω το σημάδι
να κάνω τίποτε σε αμαρτία. Δεν είχα την πολυτέλεια. Δηλαδή, ούτε ακόμη και στην τηλεόραση κάποιο άσεμνο θέαμα γύριζα σαν το μωρό χωρίς να έχω πρόβλημα, να μην κοιτάω το άσεμνο θέμα. Δηλαδή, αναγκαστικά δεν μπορούσα να κάνω κάτι κακό. Δεν μπορούσα να πω ψέματα. Δεν μπορούσα να κάνω. Κράτησε ένα χρόνο αυτό, χωρίς να κάνω ιδιαίτερη προσπάθεια. Μόνο που έγινε και λέγοντας πάλι στον εαυτό μου ότι τα φαντάστηκες. Και μιλώντας και με τον ξάδερφό μου τον Μάνθος, ο οποίος μου είπε σταμάτα να μιλάς, θα μας χαλάσεις τις ισορροπίες. Και δεν... άρχισε και λέει πιστεύει και αυτός άσχετα αν βρίσκεται σε άλλη φάση. Νομίζω τώρα. Άλλος. Πάτερ, πώς μπορώ εγώ να πείσω τον άντρα μου ότι αυτά που μας λέει ο κ. Απόστολος σήμερα είναι αλήθεια? Πρόβλημά του. Δηλαδή, πρόβλημά του με την έννοια ότι θα πω τη φράση «ου με πείσεις, ου καν με πείσεις». Δηλαδή και να με πείσεις δεν με πείθεις. Δεν είναι θέμα να σε πείσω. Μπορείς να φέρω και δύο παραδείγματα, κατεβατά ολόκληρα. Εγώ ανέφερα πολλές φορές έτσι, για κάποια θέματα με τα θανάτια και τα λοιπά. Σήμερα σας έφερα ένα πεθαμένο εδώ. Αναστημένο. Λοιπόν, έλεγαν οι Φαρισαίοι, αν κατέβεις από το Σταυρό θα σε πιστέψουμε. Πριν από λίγο καιρό ο Χριστός ανέστησε τον Λάζαρο, τετραήμερο, 4 μέρες στον τάφο. Και του είπε, Λάζαρε δεν βρω έξω. Τι σημαίνει αυτό, Λάζαρε βγες έξω? Ξέρετε πως είναι ο πεθαμένος των Εβραίων? Τυλιγμένος στα φασιά. Πώς λέγονται τα φασιά γίνα? Σουδάρια. Το σουδάριο που τον τυλίγουν, όπως τυλίγαν οι μανάδες μας τα παιδιά, έχει μύρο, αλόι και κάποια άλλα αρώματα, τα οποία ποτίζουν το σώμα και το κλείνουν με αυτές τις γάζες, τις φαρδιές. Ακόμα και το κεφάλι και το πρόσωπο. Αυτά όταν στεγνώσουν, αν πας να τα ξεκολλήσεις, βγαίνει και το δέρμα και το κρέας μαζί. Δεν ξεκολλούν από τη σάρκα. Είναι αδιανόητο να ξεκολλήσει. Μας το έλεγαν στα Ιερουσαλήμ Μετανήμες, ήταν οι ξεναγοί. Τις λεπτομέρειες αυτές με την αλόη. Όταν όμως ο Χριστός λέει Λάζαρε δεν βρω έξω, τα σουδάρια πέφτουν σαν να ήταν χαρτάκια. Και βγαίνει ο Λάζαρος τετραήμερος άσυπος. Τα ίδια τα αδέρφια, η Μάρθα και η Μαρία, όταν πήγαν και τους λέει ανοίξτε τον τάφο, τα αδέρφια δεν θέλουν να δουν τον αδερφό τους και όμως τι του λένε? Κύριε, ήδη όζει, ήδη μυρίζει, είναι τετραήμερος. Γιατί να το ανοίξουν, ας πούμε? Ο Κύριος λέει έλα Λάζαρε έξω, και βγαίνει ο Λάζαρος, θέλησε να είναι κρυμμένος πίσω από κανένα βράχο, πίσω από κανένα φουρνάρι, και βγήκε να δει τον Κύριο. Και ο Λάζαρος έζησε, όπως ο Απόστολος, καλή ώρα, και να ζήσει 100 χρόνια, 101. Έζησε ο Λάζαρος και έγινε επίσκοπος Κύπρου. Η πόλη Λάρνακα της Κύπρου λέγεται Λάρνακα από την Λάρνακα του Λαζάρου, από τον τάφο του Λαζάρου, του Αγίου Λαζάρου, που είναι στον ομώνυμο ναό, στη Λάρνακα του Αγίου Λαζάρου, ένας πολύ όμορφος ναός. Στο υπόγειό του είναι ο τάφος του. Πάμε και προσκυνάμε τον Άγιο Λάζαρο. Και έζησε πόσα χρόνια ο Λάζαρος από εκεί και μετά? 2 χαρακτηριστικά του Αγίου Λαζάρου, μια που ανέφερα. Πρώτον, δεν γέλασε ποτέ, παρά μόνο μία φορά. Και όταν γέλασε, οι αδερφές του έκαναν τραπέζι στους φίλους. Και είπε δημόσια ο Λάζαρος, αφού ερωτήθηκε γιατί γέλασε. Ξέρετε γιατί γέλασε? Είδε έναν άνθρωπο να κλέβει μια στάμνα και λέει ο πυλός κλέβει πυλό, το χώμα κλέβει χώμα, και γι' αυτό γέλασε. Επίσης δεν έφαγε φαγητό χωρίς ζάχαρη, γιατί είχε την αίσθηση στο σώμα του της θανατήλας, της χωματήλας από τον θάνατο. Έχουμε περιστατικά που οι Εβραίοι τα ζούσαν καθημερινά, και όμως αφού θεώρησαν ότι τέλειωσαν με αυτόν, τον σταυρώσαμε, πεθαίνει εκεί πέρα που να είναι, θα πεθάνει, λέγανε πάνω, αν κατεβείς το σταυρό θα σε πιστέψουμε. Μα εδώ τον άλλον τον ανέστησε τετραήμερο, δεν μπορούσε να κατέβει το σταυρό.
Εδώ τους άλλους, το παιδί της Ναΐν, της χείρας της Ναΐν, 12ετή τον πήρε και τον έδωσε στη μητέρα του, τη 12ετή κόρη του Ιαΐρου. Την ανέστησε και τη λέει δώσε να φάει. Πριν από λίγο την κλαίγανε πεθαμένη. Και όμως δεν πίστεψαν. Γι' αυτό σήμερα όποιος δεν θέλει να πιστέψει, το μόνο που κυριαρχεί στην σκέψη του είναι ο εγωισμός του εαυτού του και το ότι προσπαθεί να εθελοτυφλεί για να μην ταράσει τη ζωή του. Τίποτα άλλο. Είναι θέμα εγωισμού. Η ταπείνωση του να βάλουμε κάτω τον εαυτό μας και να πούμε πού πηγαίνω. Μήπως έχει δίκιο η Εκκλησία. Μία στο δισεκατομμύριο, δεν θα βάλω στο εκατομμύριο. Μήπως μία στο δισεκατομμύριο έχει δίκιο η Εκκλησία και εγώ πάω του χαμού. Αύριο πεθαίνουμε και έρθουμε στην άλλη. Πού θα πάω. Ο Απόστολος έφυγε ξαφνικά. Είχε τη χάρη από την Παναγιά μας και γύρισε. Αν ανέμενε δεν θα ακούει τον γκολ. Για μας θα βάλουμε γκολ ή θα μας βάλουν γκολ. Μήπως τελικά θα σωνόταν. Γιατί η τελευταία στιγμή της ζωής του ήταν η στιγμή που πήγε να σώσει έναν άλλον άνθρωπο. Η τελευταία στιγμή της ζωής του του δόθηκε, η τελευταία στιγμή της ζωής του του δόθηκε η ευκαιρία να επανέλθει να διορθωθεί. Ναι, έτσι πιστεύω εγώ. Γιατί αν έμενε, ναι, ήταν θυσία, αλλά δεν είχε περιεχόμενο. Και γι' αυτό και ο Χριστάρης μπορεί να είχε τη δυνατότητα να με γυρίσει, να μου είπε να γυρίσει πίσω. Γιατί πήγα. Μου έκανε εντύπωση ότι οι προσευχές του, έστω από μέσα, τον άλλαζαν την κατάσταση που βρισκόταν, δηλαδή την καλυτέρευαν. Ναι. Και το όνομα της Παναγίας μας, το όνομα της Παναγίας μας είναι η πλατητέρα των ουρανών. Τι σημαίνει? Είναι κάτοχος όλων των ουρανών. Όπου και αν βρεθείς, την Παναγία να φωνάξεις, πώς πάμε σε μια γειτονιά και λέμε, ξέρουμε κάποιον, τον Μπαρμπαγιώρη του σπίτι που είναι, εκείνο είναι. Όπου και να ορθίσεις στον ουρανό, που είναι η πλατητέρα, την πλατητέρα θα βρεις. Γιατί επίσης δεν σε έκανε εντύπωση που λέει ό,τι και να κοιτάξει είναι Θεός. Και οι πέτρες και αυτά είναι η πανταχού παρουσία του Θεού. Απόστολε, να σε ρωτήσω κάτι. Ο Απόστολος Παύλος λέει κάποια στιγμή ότι πήγε στο τέλος του ουρανού και πάμε μέχρι το ουρανό και υπάρχουν πράγματα που δεν λέγονται. Εσύ νιώθεις μερικά πράγματα που δεν μπορεί η ανθρώπινη γλώσσα να τα εκφράσει? Δεν μπορεί να τα εκφράσει. Αυτό είπα και στην αρχή, δεν μπορεί να το εκφράσει. Δεν μπορεί να εκφράσει ούτε το χρώμα ούτε το μπλε. Εδώ το μπλε είναι αυτό. Εκεί δεν είναι. Η μπλε είναι, αλλά είναι. Δεν ξέρω τι είναι. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Το νιώθεις ότι είναι μπλε. Το νιώθεις. Είναι σμαράγδι, είναι διαμάντι, είναι ουρανός, είναι Θεός, είναι τα πάντα. Πώς το λες, ακόμα. Εκεί που πήγες και σου άρεσε που λες, που οι άνθρωποι ζούσαν, ας πούμε. Είχε σπίτια. Είχε σπίτια. Είχε, ναι, είχε σπίτια. Είχε, ναι, είχε σπίτια. Είχε σπίτια. Πώς ζούσαν, τι ήταν οικογένειες? Δεν μπορώ να τα περιγράψω. Όχι, δεν ήταν οικογένεια. Δεν υπήρχε αυτό το γυναίκα το παιδί. Είναι. Δεν υπήρχαν άντρες γυναίκες, για σχολεία. Όχι, υπήρχαν τα πάντα όλα κανονικά όπως είμαστε. Δηλαδή μπορεί να βρισκόταν όπως βρισκόμαστε εδώ, ανά πάσα στιγμή όλοι μαζί. Έτσι και να μιλάω. Εγώ να μιλάει η κυρία, να μιλάει αυτό. Ορίστε. Θέλει να απομονωθεί κάποιος, θα πήγαινε στο σπίτι του. Δεν θα ήταν στην κοινωνία με τους άλλους. Θα ήθελε να βρεθεί μόνος. Οι οικογένειες ήταν οι οικογένειες που βρίσκαμε εγώ όταν ήμουν εκεί. Ήθελαν όλοι να με βάλουν στην οικογένειά τους. Όλες ήταν οικογένειες. Δεν υπήρχε οικογένεια. Όλοι ήμασταν οικογένεια. Και τους γνώριζες όλους? Όλους, ναι. Όλους, ναι. Πιο πολύ από τον παπά μου και τη μαμά μου αγαπούσα από που τα δίπλα μου. Ενώ η αίσθηση. Όλες οι ηλικίες, όλες τις ηλικίες είχε. Όχι, οι ηλικίες ήταν πολύ συγκεκριμένες. Μία ηλικία ήταν, ναι, όλοι ήταν νέοι. Όλοι ήταν νέοι. Ναι. Λέγεται ότι είναι η ηλικία του Χριστού 33 ετών. Θα σας πω μια άλλη εμπειρία στα γρήγορα ενός άλλου ανθρώπου που γνώρισα, ο οποίος πέθανε και αναστήθηκε και ξαναήρθε και ξαναπέθανε. Αλλιώς τον φέραμε και εκείνον. Μπορούμε και τώρα πάντα. Λοιπόν, τη δεύτερη φορά έβαλε γκολ. Οπότε δεν γύρισε. Σας μιλώ για τον Πάτερ Ισαάκ της Τελιάς. Τον ξέρετε? Ναι. Ο Πάτερ Ισαάκ της Τελιάς.
Το 1972 πέθανε. Υπέγραψε για τον θάνατό του ο γιατρός ο Σωτήρης ο Χατζηβασιλείου από το Δοξάτο, με τον οποίο ήταν γνωστή και φίλοι. Και ο Πάτερ Ισαάκ επανήλθε όσο ο Σωτήρης ήταν μέσα στο δωμάτιο εκεί πέρα. Η παπαδιά και κάποια άλλη εκεί πέρα, και επανήλθε ο Πάτερ Ισαάκ. Μου έλεγε, τα έχει σημειωμένα και τα διάβαζε σε ένα ημερολόγιο μικρό έχει, ότι πήγα, μου λέει, εκεί, έχει τη δική του περιγραφή, και συνάντησα, λέει, τον πατέρα μου. Και μου λέει, Ισαάκ, εσύ τι ζητάς εδώ? Να ήρθα. Με φέρανε, ήρθα. Λέει, εμείς δεν ειδοποιηθήκαμε ότι θα έρθεις. Πώς ήρθες? Θα πρέπει να γυρίσεις πίσω. Εγώ, λέει, ήρθα και θέλω να δω, η μάνα μου πού είναι, οι μάνες μου πού είναι οι μάνες μου? Είχε δύο μάνες. Τη μάνα που τον γέννησε και τη μάνα που τον ανέθρεψε. Λοιπόν, πού είναι οι μάνες μου? Λέει, είναι εδώ πιο κάτω. Αλλά εσύ δεν μπορείς να πας εκεί πέρα. Εδώ μαζί και οι δυο μαζί είναι, μαζί τις έχω. Αλλά εσύ δεν μπορείς να πας εκεί πέρα. Πώς, λέει, αφού ήρθα, λέει, θέλω να τις δω. Δεν γίνεται. Και λέει, εδώ είναι αυτή την πύλη, λέει, πιο από μέσα είναι. Εγώ βγήκα για έξω, λέει, για λίγο. Δηλαδή αυτό που λέμε, ξέρεις, μπήκα στην πόρτα, ξαναβγήκα. Και βγήκα και θα ξαναπάω εκεί πέρα. Εσύ δεν μπορείς να πας εκεί, του έλεγε ο πατέρας του. Όχι, εγώ θα πάω, λέει. Και κάνω, λέει, να μπω, λέει, προς την πύλη και βλέπω, λέει, ένα χέρι και να λέει, αυτός δεν είναι έτοιμος, θα γυρίσει πίσω. Και γύρισε μέσα στην νεκρική κάτσα, όπως ήταν, και έκανα, λέει, μια κίνηση προς τα πίσω. Συνήθιζε να βάζει το χέρι του εδώ πίσω όταν ξάπλωνε. Και βλέπει, Σωτηράκη, τι έκανες? Ο Σωτηράκης, όπου φύγει. Ο Σωτηράκης ο καημένος είχε να το διηγείται. Λοιπόν, και ο Πάτερ Ισαάκ, θυμάμαι από αυτόν αυτή τη φράση που του λέει ότι δεν ειδοποιηθήκαμε ότι θα έρθει. Σε ποια ηλικία ήταν ο Πάτερ Ισαάκ όταν πέθανε? Όχι, δεν μου θυμηθώ, δεν μπορώ να προσδιορίσω ηλικίες, αλλά αν το 1972 ο Πάτερ Ισαάκ να ήταν το 25, 26, 27 γεννηθείς, 25 γεννηθείς, θα είναι 50 εκεί μέσα, πέθανε στα 70-75, πόσο πέθανε ο Πάτερ Ισαάκ? Ήταν ιερέας όταν πέθανε? Το 94. Πότε? 94. Και μάλιστα πονεμένος ιερέας. Ναι, εντάξει, τον έζησε από κοντά το Πάτερ Ισαάκ πολλά χρόνια. Ποιος? Ναι, έχουμε και εκεί, αλλά εκεί δεν έχουμε να διηγηθεί. Έχουμε την ιστορία του Παπασταύρου, κάνουμε έτσι ένα μνημόσυνο για τον αγαπούσαν πάρα πολύ. Ο Παπασταύρος από την Κρήτη, ο οποίος έπεσε από την ταράτσα του σπιτιού του, ήταν αβάπτιστο, μπουσουλούσε και έπεσε και σκοτώθηκε. Όλη την ημέρα στην κασούλα που το είχανε, και η μητέρα του θυμήθηκε το απόγευμα το σταυρό που της είχε πει η μητέρα της, η θετή μητέρα της, η οποία του είχε κληρονομιά τον Τίμιο Σταυρό από την Μονή Αρκαδίου, από ένα ιερομόναχο, και πήγαινε από γενιά σε γενιά. Οπότε η μητέρα του Παπασταύρου θυμήθηκε τον Τίμιο Σταυρό που της είχε πει η θετή μητέρα της, ό,τι χρειάζεσαι, ό,τι και αν είναι αυτό, θα το ζητάς από τον Τίμιο Σταυρό. Εμάς δεν μας άφησε ποτέ. Και πήγε, ξεκρέμασε το ασημένια θήκη που ήταν μέσα στο Τίμιο Σταυρός και το έβαλε, λέει, στο λαιμό της, και πήγε και πήρε το νεκρό σώμα του παιδιού, το απόγευμα, αυτό το σούρουπο. Όλη την ημέρα οι καμπάνες, αυτά, είχε γίνει σούσουρο στο Ρέθυμνο, και πήρε το μωρό και το είχε αγκαλιά, το νεκρό μωρό. Και ξαφνικά το μωρό άρχισε να κλαίει. Και έβαλε, το βαφτίσανε την ώρα που ήταν να γίνει η κηδεία, κάνετε βαφτίσει τον Παπασταύρο. Το ονόμασαν Σταύρο. Και διαδέχθηκε ο Πάτερ Σταύρος, διαδέχθηκε την μητέρα του. Η μητέρα του από εκεί και μετά πονούσαν τα παιδιά, χτυπούσαν τα παιδιά. Μικροί, μεγάλοι, του σταύρωνε και γινόταν καλά και παίζανε. Έσπασαν χέρια, πόδια, του σταύρωνε, γινόταν καλά, παίζανε. Και όταν ο Πάτερ Σταύρος έγινε σε ηλικία 20 και κάτι ετών,
έγινε ιερέας, η μητέρα του εμπιστεύτηκε τον Τίμιο Σταυρό σαν ιερέα. Πήρε τον Τίμιο Σταυρό ο Πάτερ Σταύρος και ήρθε στο Άγιον Όρος. Και έφυγε στην έρημο του Αγίου Όρους, όπου συνάντησε τον Πατέρα Εφραίμ του Κατουνακιώτη. Μεγάλη μορφή του αιώνα μας. Μεγάλη χαριτωμένη μορφή. Και του είπε, το χαρακτηριστικό του Τιμίου Σταυρού αυτού είναι ότι κολλάει όπου βρει κάποιο θέμα. Μπορεί να περάσει όλο το σώμα και να κολλήσει κάπου. Και κάθετα να είναι, κολλάει και δεν πέφτει. Ενώ είναι λίγο βαρύ. Και του είπε, ενώ υπάρχουν πάρα πολλοί τίμιοι σταυροί, αυτό πώς έχει αυτό το χαρακτηριστικό και άλλο θεραπεύει, άλλο ευλογεί, κολλάει. Και το περνάει πολλές φορές και μετά κάποια στιγμή ξεκολλάει. Περνάει. Και αφού ο Πάτερ Εφραίμ λέει, του είπε, θα κλειστούμε στο κελί, ο καθένας ξεχωριστά, επί τριήμερο. Και μετά από τριήμερη προσευχή ο Πάτερ Εφραίμ αποφάνθηκε ότι το κομμάτι αυτό του Τιμίου Σταυρού είναι λουσμένο με αίμα Χριστού. Έχει από το αίμα του Χριστού. Και γι' αυτό γίνονται αυτά που γίνονται. Ας πούμε και αυτά έτσι σε μνημόσυνο του Πάτερ Σταύρου που φέτος μας άφησε την Άνοιξη. Τελικά τι έγινε ο Σταυρός? Ναι, αυτό θα ρωτήσω. Ο Σταυρός τον έχει η πρεσβυτέρα και τον διαθέτει νομίζω μία φορά ή δύο φορές την εβδομάδα στη Μητρόπολη σε ένα συγκεκριμένο ιερέα που όρισε ο Πατέρ Σταύρος. Αυτά έμαθα τελευταία, όχι όμως επίσημα από κάποια πνευματικοπαίδια μου που πήγανε. Δεν μίλησε με την πρεσβυτέρα ούτε με άλλους ανθρώπους που ήταν κοντά. Θα το κάνω σύντομα, κάποια στιγμή θα σας πω όμως έτσι ανοίγει το χρόνο. Και πηγαίνουν τον Τίμιο Σταυρό, τον πηγαίνουν στη Μητρόπολη, όπου ο ιερέας αυτός σταυρώνει όσοι θέλουν να πάνε. Βέβαια γίνεται αυτό όπως καταλαβαίνετε με προσυνεννόηση κτλ. Δεν γίνεται όπως παίρνουμε την απόφαση να πάμε στον Παπασταύρο και πηγαίναμε και ό,τι ώρα να ήταν στο σπίτι του Σταύρου είναι Παπασταύρος. Γιατί και η πρεσβυτέρα είναι μεγάλη σε ηλικία και φιλάσθενη, έχει πολλά υγείας. Και έτσι διαθέτει απλά τον Σταυρό υπεύθυνα σε έναν ιερέα που όρισε ο Πάτερ Σταύρος και νομίζω ότι τον έχω στο μυαλό με τη φωτογραφία από την κηδεία τον ιερέα αυτό, ένας ηλικιωμένος έτσι. Πολύ καλός δεν μπορώ να θυμηθώ πώς λεγόταν. Και πάντα αυτό γιατί ήταν έτσι συναγωνιστές με τον Παπασταύρο. Ναι. Και πρέπει να έχουμε και κάποια συγγένεια έτσι από ό,τι θυμάμαι. Κάτι άλλο κανείς? Να ρωτήσω, Απόστολε, από αγγέλους είχες δει μόνο αυτούς τους δύο, τον φύλακα αγγελών σου και τον άγγελο υποδοχής, ναι. Και τους υπόλοιπους... Πώς είδα δισεκατομμύρια ήταν στον ουρανό. Τους έβλεπα. Σας είπα όταν έφυγα από το καράβι στην αρχή και έφευγα προς τα πάνω, το διάστημα δηλαδή από τα 1000 μέτρα από το καράβι, ας το πούμε, ανύψωση μέχρι και το σημείο που είδα πια τη γη, όπως ακριβώς την κοιτάμε στον National Geographic, έτσι έκανα όλο, την είδα 3D εγώ, πραγματικά να υπάρχει, ήταν δισεκατομμύρια και δεν έβλεπα μόνο στην άκρη, μέχρι εκεί, έβλεπα μέχρι τέρμα του σύμπαντος τη φωνή του. Μπορούσα να αντιληφθώ μια φωνή που μιλάει εδώ και μια φωνή που μιλάει εκεί. Ψέλανε... Όχι, όλοι μαζί. Αυτό, ναι, εκατομμύρια. Δηλαδή δεν υπήρχε 300. Δεν μπορεί να πιαστεί. Ναι, εικόνες. Χιλιάδες, δισεκατομμύρια. Δεν είναι γεμάτα όλα. Τι χρώμα φοράγανε? Το φως. Το άσπρο όπως είναι στην εκκλησία, όπως είναι ακριβώς. Το άσπρο αυτό, οι άγγελοι που φτιάχνονται με το άσπρο αυτό. Με φτερά, ας πούμε. Ναι, με φτερά, ό,τι. Οι διάβολοι ήταν μακριά από αυτούς, δηλαδή δεν υπήρχαν διάολοι μέσα καθόλου σε αυτό το κομμάτι των διαβόλων. Εγώ τους το είδα από το σημείο που πέρασα και άρχισα και άκουγα το βουγγιτό και τα τελώνια, ας πούμε, ένα σημείο. Μετά έμαθα ότι λέγονται τελώνια. Μετά τα έμαθα όλα αυτά. Τότε δεν ήξερα πώς λέγονται. Τα τελώνια βρίσκονταν μετά από ένα διάστημα. Και πριν πλησιάσεις το φως που είναι ο Κύριος. Εκεί τα φοβήθηκες? Μόνο τα φοβήθηκες. Είχες τον άγγελο δίπλα, γι' αυτό λέω. Τι δεν φοβάσαι πάλι, τι να μην φοβάσαι. Σου φάνηκε πολύ ο χρόνος στα τελώνια? Ασύλληπτος, δεν πιάνεται. Το πιο δύσκολο κομμάτι της ζωής μου είναι αυτό.
Ήταν μεγάλος. Ναι, δεν σταματούσε. Μην κοιτάτε που το πέρασα εγώ. Πρέπει να πω αμαρτίες τη μία πίσω την άλλη. Κάθε τι που έκανα και κάθε τι που έκανα σταματούσα και οι άγγελοι δίνουν απολογία για μένα, όχι εγώ. Οι άγγελοι μιλούσαν για μένα, όχι εγώ. Και λέγαν πράγματα που και εγώ τα ξεχνούσα, δεν είχα την πολυτέλεια να απαντήσω έτσι λόγω πνευματικής διάβγειας. Αυτοί λέγανε έκανε αυτό, έκανε εκείνο, εκεί έλεγαν εκεί, έκανε εκείνο, έκανε εκείνο, μιλούσανε για μην πούμε σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό σταμάτητο γινόταν. Οι διάβολοι είχαν τη μορφή αυτή που ξέρουμε από τις εικόνες. Όχι, ναι, είχαν και τη μορφή των εικόνων, δηλαδή, ναι, ακριβώς αυτά, πιο πολύ μοιάζουν με την αρχαία μυθολογία, πιο πολύ εκεί το είδα, τους σάτυρους πιο πολύ. Αλλά οι μορφές οι άσχημες, εκείνες που σε ελέγχουν για πορνείες, εκείνα που σε ελέγχουν για τέτοια, είχαν μορφές όπως είναι ακριβώς σε αυτά τα κορμίδια. Υπήρχαν και άλλες μορφές που είναι σύγχρονες τώρα που τις βλέπουμε. Αυτές κάτι που έχουμε κέρατα, κάτι με ουράς, κάτι αυτά που δείχνει τηλεόραση, ναι. Αλλά όχι με αυτή την γλυκύτητα, μάτι και δόντια και πρόσωπο και αίσθηση τρελή. Όχι μιλάμε έτσι όπως τους βλέπουμε στην τηλεόραση, φαντάζομαι αυτό στο σπίτι σου. Τίποτα άλλο δεν σας λέω. Καλό γύρω θα γίνει την άλλη μέρα. Την άλλη μέρα. Για να βιώ τον πολύ σφίγγι. Έχετε όμως εξίδα δυνατή μπροστά. Τυχερός είμαι για μερικά πράγματα. Είμαστε τυχεροί όλοι που έχουμε τον Παπακώστα. Λέγε ζωή. Ορίστε. Όχι, δεν είχα καμία σχέση με την εκκλησία. Καμία. Είχα πάει μια-δυο φορές με τη μάνα μου στην εκκλησία μέχρι τα 27 μου, τίποτε. Και εκείνο με το ζόρι, έλα και έτσι. Δήλωνες όμως χριστιανός αυτό. Ορίστε. Δήλωνες χριστιανός αυτό. Ναι, σας είπα όταν ήμουν πιτσιρικάς έβρισα την Παναγία και ζήτησα συγγνώμη. Το είχα μέσα μου, το νιώθα μέσα μου ότι δεν είμαι καλά. Ήξερα ότι δεν πήγαινα καλά στην πορεία μου, το ξέρα. Άσχετα να έλεγα όλα αυτά είναι παραμύθια και δεν υπάρχουν και δεν κάνουν. Ένιωθα ότι όταν δεν έκανα κάτι καλό το νιώθα άσχημα. Δεν είσαι... Τώρα, από ό,τι ξέρει τον δρόμο, φοβάσαι? Ναι. Πιστεύω ότι δεν πέρασε από το τελώνιο. Πολύ πιο πολύ. Προσπαθώ, κάνω προσπάθεια βέβαια. Εσύ πέρασε πια. Δεν τελείωσες. Δεν το ξέρεις. Όλα παίζονται ξανά από την αρχή. Τι λέτε τώρα? Τελευταίο δευτερόλεπτο να μου μπορεί να κάνω τη χειρότερη βλακεία. Την τελευταία μέρα της ζωής μου. Ή την καλύτερη κίνηση της ζωής μου και να σωθώ που το ξέρει. Ο Θεός τα ξέρει. Είχα ρωτήσει τον Παπακώστα κάποια στιγμή. Τον είχα πει, έμαθα ότι όταν πεθαίνεις στην αναστάσιμη περίοδο πας στον παράδεισο και το λέω καλά είναι εκεί να μην πέρασε και τα τελώνια. Με λέει ο Θεός ξέρει ποιος παίρνει εκεί τη μέρα. Σωσμένους. Κάποιος φίλος ιερέας του είπε, ο Απόστολος είναι λογιστής, λέει Απόστολε εσύ με απολογιστικό λάθος θα περάσεις. Να ρωτήσω κάτι. Το φύλακα αγγελός τώρα, τον αισθάνεσαι στο αυτή? Ναι. Ξέρετε, νομίζω όλοι τον αισθανόμαστε. Από τη στιγμή που τον... Αλλά θέλω να πω ότι τώρα κάθε που το γνώρισες. Μοιάζει αρκετά με μένα. Έχει δηλαδή τα ίδια χαρακτηριστικά περίπου με μένα, δηλαδή περίπου έτσι. Το αντιλαμβάνεσαι περισσότερο τώρα όμως από ό,τι πριν. Μπορεί και να πήρε τη μορφή αυτή για να είναι φιλική σε μένα. Δεν ξέρω ποια είναι η μορφή του, αλλά έμοιαζε πολύ. Ήταν δικό μου πρόσωπο, δηλαδή σαν να ήταν δικό μου οίκιο. Πολύ γνωστό που πρόσωπο. Τώρα, όταν σκέφτεσαι κάτι, όταν κάνεις κάτι και όλοι τον αντιλαμβανόμαστε το φυλακάγγελό μας. Τώρα τον κάνεις εικόνα, σου έρχεται η εικόνα του κατευθείαν ότι. Τώρα μου μιλάει ο φύλακας αγγελός μου. Πώς θα σου εξηγήσει. Πιο έντονα σε σχέση με πριν. Όταν λέω τα Άγια Άγγελε, ο Εφεσός της Αθλίας μου το ηρεμό. Χαλαρώνω όπως όλοι μας. Νομίζω και αυτό που μου ρωτήσατε εσείς, όταν επικαλεστείς τώρα στη ζωή, αν επικαλεστείς την Παναγία, έχεις το κουράγιο να την επικαλεστείς ή δεν είσαι στο στραβό μέρος και είσαι εκεί που παρακαλάς την Παναγία, νιώθεις καλά. Το ίδιο είναι και στον ουρανό, το ίδιο πράγμα. Μόνο που εκεί δεν υπάρχει επιλογή. Υπάρχει η Παναγία ή το άλλο. Επιλέγεις. Εκεί δεν υπάρχει αυτό το αυτεξούσιο να αποφασίσουμε που θα θέλουμε να είμαστε. Απλά η Νεκταρία ρωτάει τώρα που λες το Άγιε Άγγελε, αισθάνεσαι ότι το λες απέναντί σου, ότι σε βλέπει και τον βλέπεις? Δεν είναι τόσο θεατρικά, είναι πολύ τρομερά μετά, είναι μετά πολύ, πώς να σου πω, ντρέπεσαι. Δεν είναι τόσο θεατρικά που το φαντάζεσαι. Γι'
Για μας ξανακοίταξες το Ορίστε. Αυτό που είπες ότι δεν τους ξανακοίταξες τα Αποτροπή. Ήξερα τι έχω κάνει. Όσο και... Πάντα ξέρουμε τι κάνουμε. Θέλοντας να το πιστέψουμε και θέλοντας να μην ξέρουμε τι κάνουμε. Υπάρχει μια φωνή μέσα η οποία πάντα μας λέει το σωστό, άσχετα αν το θάβουμε ή το ρίχνουμε κάτω από το χαλάκι. Όπως όλοι μας. Δεν είναι τίποτα διαφορετικό, όπως όλοι μας. Όταν έρθει το ζόρι. Ναι, παρακαλώ. Ο μεγαλύτερος φόβος ήταν επειδή είδατε την κόλαση και φοβάστε μη σας βάλουν εκεί πέρα για παρακάτω. Όχι, ο μεγαλύτερος φόβος είναι να μην είσαι κοντά στο Θεό. Ο μεγαλύτερος φόβος είναι να μην είσαι κοντά στο Θεό, να μην νιώθεις το Θεό. Μετά ξεκινάει η κόλαση. Όσο είσαι με το Θεό δεν φοβάσαι. Λες ένα Κύριε ελέησον και σιγάζουν όλα. Και η ψυχή σου και τα προβλήματά σου και έτσι γίνεται και στη ζωή νομίζω. Και εδώ αυτό το ίδιο γίνεται. Δεν αλλάζει τίποτε. Το ίδιο πράγμα βιώνουμε και εδώ, στην Εκκλησία Του. Ζωντανή είναι η Εκκλησία Του, ζωντανός είναι ο Χριστός. Θα αναισθήθει. Θα αναισθηθούμε όλοι. Και αυτό που είπατε, ότι κατάλαβα την Ανάσταση, ότι ο άνθρωπος δεν είναι ικανοποιημένος αν δεν έχει σώμα, δεν είναι πνεύμα. Θέλει να έχει μονάδα, θέλεις να είσαι μαζεμένος, θέλεις να χουχουλιάζεις, θέλεις να αποσύρεσαι, θέλεις να μιλάς, θέλεις να είσαι κάποιος. Αυτό είναι, γι' αυτό μας έκανε Ανάσταση. Κατάλαβα εγώ γιατί ο Χριστός μας δίνει το σώμα. Το χρειαζόμαστε, δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς αυτό. Έχουμε μάθει με αυτό. Είναι καλό, το έχουμε. Θέλουμε να είμαστε κάποιοι, να έχουμε κάποιον όγκο, κάποιο μέγεθος, κάπου να υπάρχουμε ένα στίγμα για να τα βιώνουμε όλα. Υπάρχουν έννοιες, εκεί πέρα στα προφίλ θα λέγω, υπάρχουν έννοιες, σκέφτονται πράγματα ή απλά... Όχι, τίποτε, δεν υπάρχει, δεν υπάρχει τίποτε. Είσαι ευτυχισμένος, είσαι βασιλιάς, δεν έχεις προβλήματα. Ο καθένας άλλος μπορεί να σου δώσει μόνο χαρά και κάτι καινούριο, τίποτα άλλο. Όπως και όταν πέρασες από τη μεριά της κόλασης δεν έβλεπες ανθρώπους να καίγονται, αισθανόσουν όμως το... Ότι καιγότανε. Και ήταν μόνοι τους, ήταν τελείως μόνοι τους, δεν επικοινωνούσε ο ένας με τον άλλον. Αυτό ήταν το βασανιστήριο. Ήταν μόνοι τους και όπως ούρλιαζα εγώ στο νοσοκομείο εκείνο το που είπε ο Πάτερ. Ακριβώς έτσι ουρλιάζαν. Και αυτό συνέχεια. Και αυτό να ξέρεις την αιώνια, όχι ότι ναι. Κάτι άλλο? Στην πόρτα. Ναι. Ρωτήθηκες Απόστολε πριν, ποια νομίζεις ότι πριν μπορεί να ήταν η πιο μεγάλη αμαρτία που δεν περνάς. Και εδώ έδωσε την απάντηση ο εγωισμός. Ο εγωισμός έχει πολλές εκφράσεις. Μπορεί να είναι η ασχολία, μπορεί να είναι η συκαρχία, μπορεί να είναι η υπεροψία, η αγαζονία, Εγωισμός είναι για μένα μετά που έχω γίνει 56 χρονών, όταν δεν κάνεις το θέλημα που λέει μέσα ο Θεός μέσα στη ψυχή σου και κάνεις το δικό σου θέλημα. Και είτε σαρκικό είτε οτιδήποτε. Σε όλα τα αμαρτήματα μέσα. Ακριβώς, δηλαδή στην ουσία το αντίθετο από αυτό που έπρατε ο Χριστός όταν που είναι άγραφο μέσα σου. Που έλεγε και είναι άγραφο και μέσα. Για να κάνω το θέλημα του ουράνιου πατέρα μου. Πώς μπορείς να ζήσεις μετά? Δεν πήγες στο μοναστήρι. Ζεις. Τώρα μην με κάνετε να τρεπούμε παραπάνω. Χριστέ το φως του ολυθινού του φωτίζουν και αγιάζουν πάντα ερχόμενοι στον κόσμο. Σημειωθείτε θυμάσαι το φως του προσώπου σου. Είναι αυτό που στόχο το φως του προσώπου σου και στέφτουν τα διαβίωνα την αποστολεργασία των εντολών σου. Πρεσβείς Παναχράντου σου μητρός και πάμε στον Αγίον. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών. Ελέησον και σώσον.